αγάπησε κανείς. Δεν ένιωσα ποτέ να είχα δει που είσαι μάνα να με δεις. Δεν είναι δίπλα μου κανείς το τελευταίο βράδυ. Άνθρωπο δεν έχω να με κλάψει, ούτε ένα κεράκι να μ' ανάψει. Μόνος ήμουν, μόνος είμαι, χάρε μου, την ψυχή μου πάρε μου. Μόνος ήμουν, μόνος είμαι, χάρε μου, την ψυχή μου πάρε μου. Εμένα δε με νοιάστηκε κανείς. Ήρθε και η πεθερά μου στο μευτήριο στο Τιμπιλίσι, δεύτερη-τρίτη μέρα από τη γέννα, τότε που έκανα το λευτέρι μου. Μου ζούλαγε το στήθος, νιέ τούνιο μαλακό, έλεγε και ξανά έλεγε, νιέ τούνιο μαλακό, δεν έχει γάλα, δεν έχει γάλα, και κόσμος τριγύρω, συγγενείς. Εγώ ήθελα να ανοίξει η γη κάτω από το κρεβάτι μου, κυρία Ξένια μου, γιατί είχα μια αγωνία, λαχτάρα είχα να έχω γάλα να ταΐσω το παιδί μου. Ο πρώτος μου, ο Αντώνης μου, είχε βυζάξει καλά, το βάσταγε με τα δυο του τα χεράκια, το κράταγε. Λες και το είχε στραγγίξει όλο το γάλα αυτός και δεν είχε μείνει τίποτα για το μικρό. Ναι, και την τροπή, όσο ζούλαγε η πεθερά, τόσο πιο πολύ αγωνία είχα πως να μην τα καταφέρνω, σαν μάνα μπροστά σε τόσο κόσμο. Ήτανε και ο άντρας μου, ο Μακαρίτης, ο Αντρέη εκεί. Νιτσεβό στράζναβα, μα για Ειρηνούσκα, έλεγε και ξανά έλεγε. Νιτσεβό στράζναβα, δεν πειράζει, μα για Ειρηνούσκα, δεν πειράζει. Μα βέβαια, αυτόν τι τον επήραζε. Να του λέγες μια βότκα θα τον επήραζε. Αλλά που δεν είχε η γυναίκα του γάλα να ταΐσει το παιδί του, δεν τον επήραζε. Και μήπως το ένιωσε ποτέ παιδί του. Γιατί μόλις γυρίσαμε από τη μευτήριο στο σπίτι, λίγες μέρες μετά το πέταξε. Δεν είναι, λέει, δικό μας το παιδί. Λάθος κάνανε. Τι πες, του λέω, και βάσταγα στα χέρια μου μια πιατέλα και εκείνος τρόμαξε, γιατί καμιά φορά μου φεύγε και εμένα καμιά τασάκι, κανένα ποτήρι άμα έλεγε ή έκανε τα τρελά του. Και να σκεφτείς, δεν έπινε τότε πολύ. Όχι. Μετά, όταν ήρθαμε στην πατρίδα. Ναι. Στην πατρίδα, όπως έλεγε. Δεν είναι, λέει, δικό μας το παιδί. Με βλέπεις που δεν μοιάζει σε κανέναν. Λάθος κάνουν και μας δώσαν αλλού παιδί. Βρε καλέ μου, βρε χρυσέ μου, αντριούσα, μόη, τίποτα. Αυτός εκεί τούμι. Το είχε εκεί πέρα το παιδί. Σαν ξένο. Έτσι ένα χέρι να πλώσει, να του χαϊδέψει τα μαλάκια μου. Γι' αυτό σας λέω, Δεσποινής Ξένια μου, κάτι σαν άρχισε στραβά για το λευτέρι μου από εκείνη την πρώτη μέρα. Από εκείνη τη μευτήριο ακόμα. Τώρα θα πεις ήταν το πρώτο παιδί που δεν ήπια γάλα. Εδώ άλλες το κόβουν από μόνες τους. Αλλά έτσι λέω εγώ τώρα με το μυαλό μου. Τουλάχιστον να είχε πάρει λίγη γάλα από τη μανούλα του. Λίγη δύναμη να του είχα δώσει εγώ, λίγο κουράγιο, κάτι να είχε χαρεί και αυτό στη ζωή του. Αλλά...
λέω, το ξέχασες πάλι ανοιχτό Το τρατζίστορ. Μα καλά δεν σε ενοχλεί. Όλη νύχτα πλάι στα αυτή σου πλάι. Με ένα νουρίζει. Είχε και ένα ωραίο πρόγραμμα χθες το βράδυ ο Τζίμις μάμα. Ναι. Καζατζίδης, Ζαγορέος, Στράτος, Μιχαλόπουλος, Μητροπάνος, σε μια στιβά καλαμιές αποκοιμήθηκα. Πάνω σε αυτό πρέπει να με πήρε και ο ύπνος. Και αυτός ο Τζίμις πια. Δεν κατάλαβα. Πώς δεν τον έχουν κλείσει ακόμα μέσα, λέω. Γιατί να το κλείσουν δηλαδή, επειδή δεν αρέσει στην Δεσποινής Ξένια. Δεν υπάρχουν πειρατές πια. Μόνο αυτός έχει μείνει. Δεν λες πάλι καλά. Να ακούμε και κανένα βαρύ. Η Δεσποινής Ξένια όμως. Όχι να ακούμε τους φλούφλιδες. Η Δεσποινής Ξένια Έχουν όμως. πιάσει όλη την πάντα με τα φράγκα ότι τους, δεν τους πρέπει να τις τα ακούς αυτά μαλακίες. τα βαριά. Σε βαραίνουνε και σένα, Λευτέρη μου, κι άλλο. Ξέρεις τέλει Δεσποινής Ξένια, Έλα. Πες. Χάσεις εσύ άμα δεν το πεις. Έναν αράπη να τους ρίξει δύο χοντρούς εκεί να ηρεμήσει. Δεν μ' αρέσει να τα λες αυτά τα πολύ πρόστιχα. Καλά, έναν, να σου ρίξει έναν τουλάχιστον. Στο καλό σου μπορεί να έκανες και γέννηση. Μια στιβάκα. Πάντως και αυτή για το καλό σου προσπαθεί, μην το ξεχνάς ποτέ αυτό. Όχι, που θα μας πει η Δεσποινής Ξένια ότι ο Μητροπάνος είναι ψυχοπλάγωμα. Αλλά κανένα δεν ακούς εσύ. Ακούω, πώς δεν ακούω. Ξένια. Το σταθμό του Τζίμι ακούω. Γιατρός, ο αδελφός σου, τόσος κόσμος το λέει. Το σχολείο πήραμε πάλι. Ο διευθυντής. Ο Αλεξιάδης έκανες, λέει, χειρονομίες πάλι. Εγώ τι χειρονομίες. Τη φιλόλογο, τη Σπυροπούλου. Τι της έκανα εγώ της πυροπούλου. Ξέρεις, λέει εσύ. Όχι, πες. Έλα, βρε Λευτέρη τώρα. Πες. Εκείνο εκεί πέρα με το δάχτυλο. Δεν μ' αρέσει να το λέω. Κολοδάχτυλο! Αυτό. Τι είπε ο Αλεξιάδης, Είπε, είπε ο ναι. διευθυντής. Είδες ποιος είναι ο πρόστιχος. Ωραία, είπε κι άλλα. Τι. Την περασμένη εβδομάδα λέει 3 νύχτες έκανες να περάσεις από το σχολείο, λέει. Καλά! Μα εκεί σου να. Λέω με το. Όχι, ρε παιδί μου τώρα. Απόψε, αυτός με το τηλέφωνο. Αυτός, ναι. Θα βγείτε. Ναι. Δεν μου λες. Τι δουλειά έχεις εσύ με αυτόν, μπορείς να μου πεις. Είναι κύριος ο μαγιστής. Μπορείς να δούμε τα όλα του. Πάμε, αυτός πληρώνει. Χθες μας κέρασε κάτι σμηνά για τον μπαρ. Όχι, παιδί μου. Γι' αυτό αλλιώς εγώ δεν τα ανακατεύω. Το ξέρεις. Ποιος το λέει. Αφού παίρνεις κάποιο. Μην ανησυχείς. Τι να μην ανησυχώ. Μην ανησυχείς και δεν τα παίρνω. Τι παιδί μου δεν τα παίρνεις, αφού πρέπει να τα παίρνεις. Έτσι σου λέει Ξένια. Ξένιο γιατρός, όλος ο κόσμος το λέει. Καλά, αυτοί λένε κι άλλα. 15 μέρες, πουλάκι μου. 15 μέρες είναι αυτές. Για το καλό σου που θα το καταλάβεις πώς θα περάσουν. Για το καλό σου. Εγώ θεραπεία να κάνω. Μα χρειάζεται, πουλί μου. Να πάει Ξένια να κάνει θεραπεία. Ναι. Και εσύ να κάθεσαι έξω να λυτέρεις με το μάκι. Όχι, να πάω εκεί μέσα να με κάνω φυτό. Από τη φυλακή, καλύτερα θα είναι. Τρέχαμε τότε και γι' αυτό. Καθάρισε, Εδώ δεν μπορείς καθάρισε. την ίδια να την πληρώνει με Καθάρισε, τον μ' ακούς, Τι καθάρισε, καθάρισε, μωρέ, γιατί καθάρισε. δεν σε μπλέξει το κάτω-κάτω. Δεν με έμπλεξε, Γιατί εγώ από δεν μόνος σε μου. έμπλεξε, 10 χρόνια πιο μεγάλος από σένα δεν σε έμπλεξε. Δεν σκέφτεσαι λίγο, τι στα κομμάτια θέλει από σένα, Να μην έχω κι εγώ ένα φίλο ρε μάμα. Να έχεις, αγόρι μου. 100 να έχεις. Εγώ να το ξέρεις δεν κάνει που το λέω, αλλά στην καρδιά με πειράζει να σε βλέπω εδώ μέσα έτσι μοναχό σου και λυπημένο. Γι' αυτό πηγαίνω κι εγώ με το Μάκη. Για να μην στεναχωριέσαι. Αλλά με αυτό τον αλήτη δεν θέλω να ξαναδώ. Καλά, εντάξει, άντε τώρα. Καλά, εντάξει. Όχι καλά, εντάξει. Ξένοι είμαστε εδώ. Λευτέρη μου, με το βοήθημα της Εκκλησίας είμαστε και ο αδελφός σου κουράστηκε να βρει αυτή τη δουλειά στη Λάρισα. Θέλεις να γίνει τίποτα στραβό να μας στείλουν στον Τιμπιλίσι πάλι. Να μας στείλουν. Καλύτερα ήταν εκεί. Είσαι μικρός εσύ και δεν θυμάσαι, γι' αυτό λες καλύτερα. Θυμάμαι. Πώς δεν θυμάμαι. Που μας είχε πάει ο πατέρας στο γήπεδο, θυμάμαι, με τον Αντώνη. Να δούμε τον Παραστάτοφ. Μεγάλος παίκτης. Ναι, και θα σου δώσει ο Παραστάτοφ να φας εκεί τώρα. Και εδώ δηλαδή τι κάνουμε. Με τους κολοκριέκι. Μην τους λες έτσι. Και ο πατέρας σου στο κάτω-κάτω από αυτούς ήταν. Κριέκι. Που θα πει Έλληνας. Γι' αυτό μας τακτοποίησε. Εμένα δηλαδή. Δεν το ήθελε κι αυτός. Κληρονομικό δεν είναι. Κληρονομικό είναι αυτό το πράγμα.
Και που έπινε, κληρονομικό ήταν κι αυτό. Στεναχωριότανε κι αυτός, τι να κάνει. Εγώ δεν στεναχωριέμαι τώρα. Εγώ δεν στεναχωριέμαι τώρα. Ξέρω, παιδί μου, το ξέρω, αλλά τι να κάναμε κι εμείς. Τίποτα να μην κάνατε. Εμένα να μην με κάνατε. Ψυχή μου, καρδιά μου, μη λες τέτοια λόγια. Ντουσά μαγιά. Σε μια στιβά καλαμιές αποκοιμήθηκα. Σε μια στιβά καλαμιές αποκοιμήθηκα. Πλακώσαμε και δύο ποδάφτους τις προάλλες στο σχολείο, κάτι μοϊκάνια. Μοϊκάνια, ωρε μάνα! Κάναν τους έξυπνους, κατάλαβες. Κάτι λέγανε για τα ρωσάκια ότι το παίρνουμε. Μαζευτήκαμε κι εμείς και... Δεν μπορώ άλλο πια. Έσκασα πια. Nie mogу больше. Это невыносимо, как я устала от всего этого. Так больше невозможно. Ξαφνείς! Σταμάτης, τόλμας παπί. Δεν τους ζήραμε πολύ καλά. Πώς κάνεις έτσι. Ίσα-ίσα που ο Γιούρι τράβηξε μαχαίρι και εγώ τον κράτησα. Τον κράτησα σου λέω, για πασχή ανοίξω του τύπα και μ' άκουσε τον Γιούρι. Μ' άκουσε. Και με τους άλλους πόντι και την κάνανε. Εδώ που ο Αντώνης δεν βλέπεις, εδώ άλλοι αλλάζουν τα ονόματά τους. Τα κάνουν αρχαία ελληνικά για να μην μοιάζουν Ευρυπίδης, Αριστίδης, Αρχιμίδης. Ωραία, και εγώ πώς θα το κάνω, Αρχίδης. Να! Εσύ βρε που έχεις και πατέρα Έλληνα, Άστον αυτόν. Δεν πιάνετε. Και ποιος πιάνεται, η μάνα. Αχ, άμα θες να ξέρεις κι εγώ, άμα μπορούσα εδώ θα ήθελα να είχα γεννηθεί. Γιατί ρε μάνα, τι σε έκανε η Ρωσία στο κάτω-κάτω. Είσαι μικρός εσύ και δεν θυμάσαι. Θυμάμαι. Πώς δεν θυμάμαι. Που είχε δέντρα θυμάμαι. Σημείδες. Ενώ εδώ, ξεραίλα. Σαν έλιμος στο τσιμέντο. Πώς τα έπεσε αυτά τα δέντρα. Πώς τα έπεσε αυτά τα δέντρα. Ποια δέντρα. Είπα εγώ δέντρα. Τώρα δεν. Να σου βάλω κάτι να φας. Σε μια στιγμές αποκοιμήθηκα. Σε μια στιγμά καλαμιές αποκοιμήθηκα. Σε μια στιγμά... Δεν είπαμε, θα βγω. Θα βγεις, Θα βγω, ναι. Το Τζίμις έχει προγράμμα απόψε. Με περιμένει ο Μάκης με την κούρσα του. Την έχεις δει την καινούρια του. Καλά λοιπόν. Λευτέρη μου, παιδί μου. Εγώ λέω να μην βγεις απόψε έξω, περιμένει. Ο Μάκης. Ποιος Μάκης, παιδί μου, ξέρεις τι σου λέω, ποιος Μάκης. Έξω είναι. Πω γίνει μαζεμένα πολλά. Και ήταν γεμάτος είναι ο δρόμος, Παναγιά μου. Παναγιά μου. Άντε να βγεις έξω με το Μάκη τώρα να γυρίσεις χάλια πάλι. Γαμώτο. Γαμώτο. Όχι, γαμώτο. Έλα να φας το φαΐ σου τώρα, Έλα, παιδί μου, έλα να φας το φαΐ σου. Έλα, μάτια μου, έλα. Φέρε το Τζίμι. Φύγε τώρα. Φύγε. Φύγε! Καλά, παιδί μου. Ό,τι θέλεις. Ej, zalasam, liszki moje zalasam, oj, momcijo, fusiareckie zapasam, oj, momcijo, fusiareckie zapasam.
moje wołki odsywać. Nie będę joroliła orał wiesiani, tylo banderance trzymał w kieszeni. Tylo banderance trzymał w kieszeni. Nie będę joroliła orał ani siał, wezmę sobie fusiareckę bandę grał. Wezmę sobie fusiareckę. Τα βλέπει ακόμα αυτά τα βλέπει ακόμα. Τα άσπρα χέρια. Άσπρα χέρια, μαύρα πόδια, ξέρω εγώ τι σκατά βλέπει. Τα βλέπει να πετάγονται από τις γωνίες να τον αρπάξουν και ύστερα βλέπει κι άλλα. Τέρατα. Στοιχιά, τέρατα, ξέρω εγώ, ακούει φωνές. Άλλες πάλι φορές δεν βλέπει τίποτα. Α, είναι εντάξει τότε. Τι εντάξει, παιδί μου, δεν βλέπει, σου λέω, τα μάτια του θολώνουν. Άμα ταράζεται πολύ, χάνει και το φως του ακόμα. Μπράβο, ωραία, καλά πάμε. Που να σου πω, που αναγκάζομαι να του λέω κι εγώ μερικές φορές που τα βλέπω τα άσπρα χέρια. Σε αυτό το σημείο με έχει φτάσει. Αρχίσαμε να την ψωνίζουμε και Αναγκάζομαι, παιδί μου, τι να κάνω, του λέω που θα πεταχτούν από τις γωνίες να τον αρπάξουν. Άμα βγαίνει έξω τα βράδια, ξέρεις, να μην γυρίζει εδώ και εκεί. Βγαίνει ακόμα με αυτό. Μέσα πως βγαίνει και με κανέναν άλλον. Πάει και τον παίρνει από με την κούρσα. Μέχρι πριν λίγο καιρό πήγαινε και έξω από το νυχτερινό και τον περίμενε. Είπα του Αλεξιάδη και τον κυνηγήσανε από εκεί. Από εδώ όμως. Καλά, καλά, καλά. Να τον πιάσεις εσύ τον παλιά. Καλά, καλά. Δεν τρως το πλημμένι σου. Μήπως με άφησες ρε να φάω. Από το λαιμό με πιάσες μόλις με είδες ρε. Δίκιο έχεις και εσύ να πω ότι δεν έχεις, να στο ξαναζεστάνω. Όχι, δεν έχεις τίποτα άλλο ρώσικα έξω τα Ούτε λεφτά. κι εγώ. Παιδί μου, ο Λευτέρης με βάζει. Εγώ δεν τα γουστάρω ρε τα ρώσικα. Ούτε κι εγώ, παιδί μου, ούτε κι εγώ να σου κάνω δυο αυγά. Φτιάξε κανένα καφέ. Αυτή η κοινωνική λειτουργός που τον έχει τώρα, πώς τη λένε? Η Ξένια. Ναι, η Ξένια. Τι λέει? Τι να πει. Ό,τι λέει και ο γιατρός λέει. Α, δηλαδή να μπει. Να μπει για 15 μέρες τουλάχιστον. Να μπει γαμό την αρρώστια μέσα. Γαμό να μπει. Πώς να μπει αφού τα χάπια του δεν μπαίνουν. Κολόπεδο το μαλακισμένο. Αντώνη, μην μπεις. Άσε με ρε, άσε με. Κι αν δεν μπει. Λέω, αν δεν μπει, επιμένουν. Επιμένουν ότι θα... Σχιζοφρένεια. Βαριά. Σκατά. Σκατά, ρε, πούστη. Μη βρίζεις, Αντώνη, μη βρίζεις. Και στον καφέ σου. Σε νιώθω και εσένα, δεν σε νιώθω. Δεν μπαίνω και στο δικό σου κόπο. Ναι, πώς βλέπω. Βλέπω. Ό,τι κι αν κάνει. Ό,τι θέλει να κάνει. Δεν θέλει να μπει, εσύ τον εαυτό σου να κοιτάξεις. Έτσι. Απλώς λέω τώρα. Να βοηθήσεις. Τι να βοηθήσω, ρε, τι να κάνω. Τι να κάνω, μωρέ πια. Τι να του μιλήσω. Αυτός όποτε τον πιάνω να του μιλήσω, μου αρχίζει τις ασυναρτησίες. Όλο για τον Παραστάτοφ. Για τον Παραστάτοφ, για τον Παραστάτοφ. Εσύ να του μιλάς. Κάτι θα του μείνει. Τουλάχιστον να προσέχει τις προάλλες. Τι έγινε τις προάλλες? Τι έγινε? Τι? Πήγε και έπλεξε σε έναν καυγά. Έχει αρχίσει και γίνεται και επικίνδυνος τώρα, Για τον έτσι. εαυτό του. Μόνο για τον εαυτό του. του. Σε εμπόδισε και αυτό που πήγε να τραβήξει το μαχαίρι. Το παιδάκι μου. Αχ, μωρέ το παιδάκι σου. Έλα βρε Αντώνη, κοροϊδεύεις τώρα. Το άλλο? Ποιο άλλο? Το άλλο, ρε. Το άλλο. Το κάνει ακόμα? Όχι παιδί. Όχι, το έχουμε κόψει αυτό. Μήνες έχει να μου το ζητήσει. Μπορεί και χρόνο μπορεί. Πάλι καλά. Μήνες σου λέω. Επιτρέπεται ρε γαμώτο με αυτό το πράγμα, ρε. Όποιος το ακούσει θα φρίξει, Δεν ρε. έχει άλλη χαρά το καημένο. Α, και πρέπει δηλαδή να κάνετε αυτό το πράγμα, έτσι. Τώρα τελειώσαμε. Πάμε. Αυτό γλιτώσαμε. Πάει. Με τα άλλα τι γίνεται. Τα άλλα. Άστα τα δικά σου πες. Τα δικά σου πες μου, παιδί μου. Άστα του Λευτέρη, τελειωμό δεν Πώς έχω. και το ενδιαφέρον. Έλα βρε Λευτέρη μου τώρα. Αντώνης! Αντώνη μου, παιδί μου. Αντώνη μου. Να ξέρεις τι τραβάω κι εγώ εδώ Ναι, μέσα. μην ανησυχείς, μου κάνεις την καρδιά περιβόλη κάθε φορά που Και έρχομαι. σε ποιον έχω να μιλήσω εγώ. Σε ποιον έχω να μιλήσω. Εσύ αντέχεις. Αντέχω. Αντέχεις εσύ, αντέχεις. αντέχω. Έχεις εσύ κάτι σκληρό μέσα σου που δεν σε πάει με τίποτα. Εγώ το ξέρω, εγώ σας γέννησα. Και ξέρεις τι σκεφτόμουν προχτές το βράδυ, το σκεφτόμουν ότι έτσι ακριβώς θα γινόταν. Όσο
Όσο δυνατό το πρώτο παιδί, τόσο πιο αδύναμο βγαίνει το άλλο. Λες και τη δύναμη την πήρε όλη αυτό και δεν άφησε τίποτα για το. Κατάλαβα, δηλαδή να έχω τύψεις και γι' αυτό τώρα, έτσι. Άσε ρε κυραρίνα, το βρήκαμε τώρα ότι αντέχει Αντώνης πίστη. Πιστεύω σε σένα, πιστεύω πως θα τα καταφέρεις εσύ στη ζωή σου. Ναι, έτσι όπως το λες όμως σκεφτική σε βλέπω. Τι να αυτό το σκληρό πράγμα που έχεις μέσα σου μερικές φορές. Κατάλαβα, μάνα, κατάλαβα. Δεν θέλεις να τα καταφέρω και Εγώ. Μάνα, ναι. Παντρεύομαι. Καλά, μην τρελαίνεσαι κιόλας. Άσε. Ξέρω πολύ καλά τι σε τρώει εσένα τώρα. Ξέρω πολύ καλά. Θέλω εγώ το καλό του παιδιού μου. Ναι, του Λευτέρη το καλό. Και το δικό σου, Αντώνη μου, και το δικό σου. Αλλά πολύ απότομα είναι. Μην ανησυχείς, δεν θα σας αφήσω εγώ έτσι. Δεν θα σας αφήσω. Μια χαρά θα σας στέλνω και τα λεπτά σας. Τα κρατάς γιατί θα έχεις υποχρεώσεις. Θα έρχομαι και από εδώ. Που θα αφήνεις τώρα την οικογένειά. Ποια οικογένεια, ρε μάνα. Ποια οικογένεια. Κάτσε πρώτα να κάνω οικογένεια. Θα κάνεις, Αντώνη, θα κάνεις γιατί παντρεύεσαι τότε. Γιατί παντρεύομαι. Γιατί παντρεύεσαι. Ξέρω εγώ. Γιατί παντρεύονται ρε οι άνθρωποι. Η οικογένεια θα κάνεις, Αντώνη. Και λεφτά θα κάνεις και τα λεφτά σου να τα κρατάς για τον εαυτό σου. Εμάς, άσε μας. Δεν πειράζει. Εμείς θα τα βολέψουμε. Το πολύ να αρχίσω να πηγαίνω πάλι στα σπίτια. Τις προάλλες με πήρε τηλέφωνο η κυρία του στρατηγού και η άλλη που έχει το ζαχαροπλαστείο των Τελής. Και ξέρεις τώρα πόσο παράξενη είναι αυτή η στρατηγή, λέει, από όλες τις γυναίκες που περάσαν από εδώ. Μόνο η κυραρίνα είναι νοικοκυρά. Η πιο σβέλτη. Η πιο σβέλτη. Και έχουμε και το βοήθημα της εκκλησίας. Και θα βρω δουλειά και σε άλλα σπίτια. Άσε μας εμάς εσύ. Άντε ρε παράταμε. Άντε παράταμε. Εδώ σου λέω παντρεύομαι. Ούτε ρώτησες πια παίρνω μόνο ο Λευτέρης και ο Λευτέρης. Το Λευτέρη θα παντρευτώ ρε. Δεν μου λες πότε είπα εγώ για το Λευτέρη. Σε ρωτάω πότε είπα εγώ για το Λευτέρη. Νατάσα. Λέω την κοπέλα, τη λένε Νατάσα. Μπράβο, και δεν μας είπες πως τη λένε. Στο λέω τώρα, αφού φαγώθηκες να μάθεις. Νατάσα, ρώσικο όνομα είναι. Από το Αναστασία βγαίνει ρε, από εδώ είναι. Μην ανησυχείς. Μπράβο, γκρία και να γίνεται. Έλα ρε παιδί μου, τώρα έχουμε τελειώσει με αυτά, δεν μας γυρνάει πίσω κανένας. Δεν ξέρω πώς γίναμε έτσι, σαν ξεγκρέμαστη μείναμε. Μην τα από εδώ, μην τα από εκεί. Ναι, πάντως και το Αναστασία, ρώσικο είναι. Σοπάρα. Άντε μπράβο σου. Λες, Τι να λέω. Τι. Να είναι πιο πολύ από σένα πάντως. Δεν είναι. Η Ειρήνα. Η Ειρήνα. Εντάξει, αυτά είναι όπως τα νιώθει. Όπως τα νιώθει. Κανείς έτσι τα νιώθει. Κυρία Ειρήνη. Γιατί αυτό είναι το σωστό. Λοιπόν, και τέλος πες για αυτή την Αναστασία. Νατάσα είπαμε. Νατάσα. Νατάσα και τα δύο ρώσικα είναι. Ρε Ελληνίδα είναι η κοπέλα σου, ρε Ελληνίδα από τη Λάρισα. Με γονείς Έλληνες. Και οι δύο. Ναι, και οι δύο, ξέρεις ποιος είναι ο πατέρας της. Αυτός που έχει το βενζινάδικο. Το αφεντικό. Κατάλαβες. Τι είναι, ρε. Τι έπαθες, ρε. Πήγες και ξελόγια στην κόρτα αφεντικού, ρε. Θα μας πιάσουν, Ποιος δεν θα μας πιάσει, ποιος θα μας κυνηγήσει. Ρε σταμάτα να φοβάσαι. Ούτε ο Λευτέρης δεν έχει ρε τέτοιες παρεσπίσεις. Μας τον δείξαμε, τώρα ρε δεν μου έλεγες. Τώρα δεν μου έλεγες ότι η ξένια και ο γιατρός σου λέγανε για σχιζοφρένεια. Της ξένιας να σου πει ο Λευτέρης. Ρε για την ξένια θα λέμε τώρα. Γιατί εγώ δεν επιτρέπω. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Πάτε καλά εδώ μέσα. Εμείς μια χαρά είμαστε, εσύ πως και μας βάλεις σε πελάτες. Γιατί επειδή θα παντρευτώ την κόρη του αφεντικού. Θα μας πιάσουν, Ποιος δεν θα μας κυνηγήσουν, ρε. Αυτός που θα μας πιάσει, ρε. Ο άνθρωπος είναι πολύ εντάξει. Είναι πολύ εντάξει. Πόσο εντάξει, πόσο. Δεν σου είπα ότι τώρα είμαι μέσα στο βενζινάδικο. Και μην πας πουθενά αλλού μέσα, λέω εγώ. Γενικός υπεύθυνος στο πρατήριο. Δικό μου. Να κάνω ό,τι θέλω εκεί μέσα. Ναι, και αυτός τι θα κάνει. Αυτός έχει άλλα 4. Αυτός. Και σου δίνει ένα το ένα. Αργότερα βλέπουμε και για τα υπόλοιπα. Ναι. Γαμπρός του θα είμαι, μάνα. Γεια. Και πότε με το καλό γάμος. Άρα κυραρίνα είσαι. Εγώ παιδί μου. Μάρκα είσαι. Το μέλλον σας. Είδες που τα κατάφερα. Μια χαρά. Για τα τραπέζι μου, για το κορίτσι, για πες. Για το κορίτσι. Για το κορίτσι. Το κορίτσι μάνα είναι μπάλαμα. Μπράβο παιδί μου. Χρυσάφι. Μπράβο παιδί μου. Χρυσάφι. Τόσα πρατήρια έχει ο μπαμπάς της. Έλα ρε σκέψου το λίγο. Τι ήμουνα ρε εγώ πριν στο μεροκάματο ήμουνα εκεί μέσα. Αντί και κάνα μπουρμπουάρ, χώρια το φτύσιμο. Άκου εδώ. Τις σκάλες τους εσύ δεν θα τις ξαναπλύνεις. Ούτε θα τους σιδερώνεις τα σόβρακα. Ακούς τι σου λέω. Ακούς. Η γυναίκα σου να είναι καλή, να σου είπα ρε μάνα.
Αντώνη, καλές είναι οι μπενζίνες και οι αντλίες, αλλά το βράδυ δεν θα κοιμάσαι μαζί τους. Και εσύ τι θα ήθελες, μωρέ? Με την Ίγκα, που ήταν δικιά μας από τον Πηγήση κιόλας, με αυτή θα ήθελες? Με αυτή θα ήθελες? Δεν ξέρω. Ούτε εσύ ξέρεις τι θες, μάνα. Ούτε εσύ. Ξέρω τι θέλω να είστε ευτυχισμένοι. Και εσύ και ο μικρός. Εγώ θα είμαι, ρε μάνα, θα δεις. Σ' αγαπάει. Και βέβαια με αγαπάει. Εσύ την αγαπάς. Εγώ θα είμαι ευτυχισμένος. Και τα πεθερικά. Τι αν με αγαπάνε κι αυτοί? Σ' αγαπάνε, δεν να σου δώσουν ολόκληρο μαγαζί, σ' αγαπάνε, αλλά λέω, δεν είχαν αντίρρηση έτσι εσύ ξένος από άλλη χώρα. Περίεργο, πολύ περίεργο. Είδες όμως, μάνα? Είδες, στη Ρωσία όπως γεννιώσουν έτσι πέθηκαν. Καλά. Ενώ εδώ... Ούτε να τα θυμάμαι δεν θέλω τα χρόνια εκείνα. Ενώ εδώ... Εδώ, σαν ταινία, μοιάζει. Πες το ψέματα. Χολιγούτ. Θα του το κάνω εγώ, μάνα, το μαγαζί Σέλιο. Καθαρές κορμίτσες όλοι, ευγενικοί, με το σεις και με το σας. Θα βάλω και τίποτα προσφορές, τίποτα δωράκια, πετρέλαιο κατοίκων. Άκου εδώ, και όσο για την μπενζίνα, εγώ τις άκρες μου τις έχω βρει εκεί στη Λάρισα, μάνα. Τι άκρες? Κάτι δική μας. Μαζί και Κυριακή. Τι άκρες είναι αυτές, παιδί μου? Τι άκρες? Στην εποχή μας, τίποτα δεν είναι καθαρό, έτσι. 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 Γιατί να είναι η μπενζίνα, δηλαδή? Τι είναι αυτά που πας? Άντε πήγαινε φέρω ένα κουλουράκι μου. Γιατί, παιδί μου, γιατί? Για να μην πίνω ξεροσφύρι τον καφέ Εδώ τον ο άνθρωπος εμπιστεύτηκε. Άντε φέρω ένα κουλουράκι τώρα και τι φοβάσαι, μωρέ, μην με πάρει χαμπάρι και με κυνηγήσεις? Αυτό φοβάσαι, μωρέ, μην πάρει χαμπάρι και κυνηγήσεις εσάς. Εγώ πάντως λέω. Ναι, εσύ όλο λες. Όλο λες. Εμάς ξέρουνε. Τι να ξέρουνε? Η Νατάσα, το κορίτσι για το Λευτέρη. Το κορίτσι εμένα θα παντρευτεί. Ξέρεις τώρα τι σου λέω, παιδί μου? Τι? Παιδί μου, ξέρεις τι σου λέω τώρα για το... Ποιο? Το... Ποιο? Το πρόβλημα. Α, το προβληματάκι, αυτό. Ναι, έχω αρχίσει να της λέω κάτι τώρα τελευταία, απ' έξω. Μπράβο, παιδί μου, απ' έξω. Δεν έχει και τίποτα το σπουδαίο το παιδί. Το παιδί απολύτως τίποτα δεν έχει. Ούτε το παιδί τόση ώρα, ακόμα να σκοτεί. Το βράδυ σήμερα το πρωί γύρισε. Πού ήτανε, τι κάνανε με αυτό το μάτι, Πού ήτανε, μου λες? Τον φοβάμαι το βλάκα. Κι εγώ τον φοβάμαι, μην πάει και βλέξει με τίποτα μιλιτσίες πάλι. Ποιες μιλιτσίες, να μην κάνει τίποτα τρελά όταν έρθει εδώ η κοπέλα. Τι? Δεν θα έρθει να μας γνωρίσει? Ναι, βέβαια, πρέπει να έρθει. Δεν θα έρθει, αύριο το βράδυ. Όχι αύριο. Αύριο, αυτά είναι κανονισμένα απόψε. Φεύγω για Λάρισα και αύριο το βράδυ τη φέρνω εδώ. Ποιος δεν προλαβαίνει, μόνο εσύ δεν προλαβαίνεις, εσύ είσαι πιο σβέλτη. Έτσι δεν λέει ο στρατηγός. Έλα εδώ. Έλα, πάρε αυτά εδώ. Και πήγαινε να ψωνίσεις. Προλαβαίνεις το κύλι σου, έλα. Και να πάρεις και ένα φορεματάκι να πάρεις για να. Και αυτόν να του πάρεις κανένα πουκάμισο και καμιά γραβάτα καλή. Σίγα με βάλει γραβάτα ο Λευτέρης. Ναι, άντρετο, πήγαινε. Αλλά κάνε να μην πάω. Εσύ τώρα θα ξυπνήσει που θα πάει αυτή η κατάσταση να του πεις, έτσι. Εντάξει, να του πω. Όμορφα να του μιλήσει, ωραία, ξέρεις εσύ. Ναι. Την Ξένια να ακούει, τον γιατρό να τον ακούει, τα χάπια του να παίρνει. Στο σχολείο να πηγαίνει, χειρονομίες στις καθηγήτριες να μην κάνει. Τι έκανε? Ξέρει αυτός, πες του. Ξέρει. Και αν είναι για τη θεραπεία, πες του, 15 μερίτσες είναι αυτές, ούτε που θα το καταλάβει. Εντάξει, άντε, τράβα τώρα, άντε. Και βάλτε και λίγο γάλα να πιει. Θα έχει γίνει χάλια το στομάχι του. Εντάξει. Θα του βάλω και γάλα. Να σου πω πάνω να του αλλάξω ή θα του αλλάξει εσύ όταν έρθεις? Όχι, λέω να μην συγκάει το μωρό. Ώστε παντρεύεσαι. Μπράβο, δεν το κατάλαβες, το πιάσες. Μπράβο. Δεν μας είπες όμως πολλά για αυτή την Αναστασία. Είναι ευτυχής ο άνθρωπος, αγάπη δεν γνωρίζει. Κλείστο! Κλείστο! Τι φύγει με για βρατόι, παρητή! Τι φύγει με για βρατόι! Τα τραγούδια είναι εντάξει, τα βαριά τα λαϊκά. Πού ήσουνα τις τελευταίες 2 μέρες, με το μάκι ήσουνα. Μπράβο, και καφέ. Γύρισες σήμερα, ναι. Δεν ήτανε και εσπρέσο. Που δεν μαλακισμένο. Τι θέλεις? Έλα εδώ. Η μάμα που είναι? Εμένα μιλάς ρε αμέσως η μάμα που είναι. Σου έχει βάλει να μην κάνεις κήρυγμα πάλι, Ναι ρε, έχεις πρόβλημα. Και σου έχει πει να μου μιλάς έτσι? Τι? Λέω να μου μιλάς ωραία όπως σου έχει πει η μάμα. Δεν μπορώ να σου μιλάω ωραία εγώ. Άρε, Αντώνη. Τι είναι ρε? Τι με νοιάς αυσέμια νιώπης! Τι με νοιάς αυσέμια νιώπης!
Καθόλου δεν μ' αγαπάς, λέω. Όχι, πες ρε. Εξομολόγηση του θες πρωί-πρωί. Τι πρωί που έχει πάει μεσημέρι. Α, ναι, ας φάμε τότε, ρε. Αυτά θα φας, αυτά είναι κρύα, ρε. Και η καρδιά μου το ίδιο, ρε. Δεν θα αφήνεις το γράμμα, ρε. Δεν λέω ψέματα, ρε, Το Αντώνη. γράμμα, τα παίρνεις στα χάπια σου. Τα παίρνω. Σκατά παίρνεις, γι' αυτό λέω παρεστήσεις. Δηλαδή, Συνέχεια. είσαι παρέστηση. Γι' αυτό θολώνουν τα μάτια σου, ρε. Μονάχα μα πίνω, Τι είναι να πάρεις σήμερα. Λέγε, Τι, δεν έχει κίτρινα. είδες τα Ποια χέρια, είναι, τα πράσινα, τα κόκκινα. Ποια Ποια ρε, είναι. κόκκινα, Ποια. τα πράσινα. Τα πράσινα. Είναι για το άγχος. Ωραία, τα θα πράσινα. πάρεις ένα πράσινο. Ναι, για το άγχος, για τα πράσινα. πράσινο. Ναι. Όχι για σένα έλεγα, επειδή σε βλέπω λίγο αγχωμένο. Εσύ με αγχώνεις, ρε. Καλά, ρε, εντάξει, φέρε. Μου φέρνεις λίγο νερό, σε παρακαλώ. Έλα, ρε. Ευχαριστώ. Τη δροσιά του. Εντάξει με τώρα, χαλάρωσα. Θα τα φέρνεις, ρε. Αυτή την κοινωνική λειτουργόπηση. Το γάμ τζέλια, την Τζέλια, ναι, δεν θα την αποφέρεις, θα την βλέπεις. Ό,τι σου λέει, θα την ακούς, Θα ρε. την ακούς, ρε. Αντώνη, να σου πω, ρε. Αντώνη, ρε, να σου πω, ρε. Να σου πω. Αντώνη. Λέω να την πηδήξω την τζέλια τελικά. Στο πάρε μαλάκα. Γιατί, ρε, εγώ σου λέω ότι γουστάρεις. Και τη Λιούμπα, τότε που σε πήγα. Τι τη χοντρή. Επειδή ήταν χοντρή, δεν την πήδηξες, ρε. Αφού και αυτή όλο μίλαγε. Γι' αυτό σε πήγα εγώ εκεί. Μόνο για τον πόνο της. Περίμενα Πώς σαν μιλάω, ρε. μαλάκας Όλα έξω. τα Μια ώρα. Σκόλκα времени говорила τα στάλια Λιούμπα. Σκόλκα. Καλέ, άσε τα ρώσια, ρε. Άσε τα ρώσια. Όσο μιλούσε η χοντρή Λιούμπα. Πότε θα πας σε θεραπεία. Ποτέ. 15 μέρες είναι μόνο. Γι' αυτό δεν θέλω να σε πιέσω τόσο. Βέβαια, το έχει πει και ξέχει, μην με πιέζεις. Για τα άλλα όμως. Εντάξει. Και εντάξει, ρε. Μπορείς να με πιέζεις κοινωνικά. Εσύ να με γράφεις, ρε. Έλα, ρε, μη θυμώνεις. Λευτέρη. Πρέπει να σοβαρευτείς, ρε. Είναι πηγόν. Πρέπει να σοβαρευτείς και είναι πήγον. Α, ώστε είναι, Άκου τώρα. Εδώ αύριο το βράδυ θα έρθει μια κοπέλα. την έχεις πηδήξει. Θα παντρευτούμε. Και θα περιμένεις μέχρι τότε για την πηδήξη. Θέλω να αφήσεις τις μαλακίες. Αυτό δεν είναι, Εντάξει. εντάξει. Ντρέπεσαι για μένα, μήπως τη Μην φρικάρω, αφήσεις τις μαλακίες για τα σπραχέρια. Όχι, δεν τα βλέπω το τελευταίο καιρό. Πάλι καλά. Η μάμα τα βλέπει έξω από το παράθυρο. Να της πεις θα μας κάνει ρεζί. Εντάξει, θα της πω εσύ όμως. Gentleman. Είπα στη μάνα να πάρει μια γραβάτα τώρα. Θα βγει έξω. Τόσες δεν έχεις. Εσύ θα την βάλεις, ρε. Γιατί? Εγώ θα είμαι ο γαμπρός. Ποια είναι αυτή που πρέπει να βάλουμε τα καλά μας για πάρτι της? Είναι η κόρη του αφεντικού μου, ρε. Τότε να τη βάλουμε, ρε. Τι γραβάτα! Τι γραβάτα! Τι γραβάτα, ναι! Αυτό θέλω να πω. Εντάξει, ναι. είναι σοβαρή η κοπέλα. Εγώ σοβαρός. Είναι μορφωμένη. Και εγώ μορφωμένος με πηγαίνω στο νυχτερινό εκεί να της μόρφωση. Και αυτή με τι ασχολείται? Σπουδάζει. Θεολογία. Δηλαδή σπουδάζει το Θεό. Ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Και τι είναι ο Θεός, ρε Αντώνη? Τι είναι, ρε. Ξέρω εγώ εσύ να μου πεις που θα πάρεις και θεολόγο. Δεν ξέρω, ρε, παράτα με. Θυμάσαι εκείνο το απόγευμα που μας είχε φάει ο πατέρας στο γήπεδο? Να δούμε τον Παραστάτο. Όχι πάλι, ρε. Πώς τους περνούσε όλους. Όχι, ρε, πούς, ρε. Πρώτα πέρασε όλα τα χαφ. Σπάρτακ. Σπάρτακ. Πρώτα πέρασε όλα τα χαφ. Εντάξει, μετά πέρασε τα στόπ. Αντώνη, κάτσε και εκεί ήταν το τέρμα. Αντώνη. Μετά το λίμπερο. Περνάει το λίμπερο. Και είναι μόνος μετά τον τερματοφύλακα. Μόνος με τον Το τερματοφύλακα. περνάει κι αυτό. Περνάει. Κενό το τέρμα. Κενό το γαμημένο. Κι αυτός προχωράει. Και στη γραμμή επάνω σταματάει. Αφήνει την μπάλα πάνω στη γραμμή και γυρίζει να κοιτάξει. Κοιτάζει όλους αυτούς που άφησε πίσω του. Κανένας δεν κινείται. Και το πλήθος όλο κρατάει την ανάσα του. Σπαρτάκ,
Και τότε, ο τερματοφύλακας σηκώνεται, αργά, χωρίς να βιάζεται, και έρχεται στο παραστάτο. Που περιμένει. Χαμογελάει και περιμένει. Και εκεί, επάνω στη γραμμή, τον αγκαλιάζει. Τον αγκαλιάζει. Και μένουν εκεί αγκαλιασμένοι, Και η μπάλα να είναι πάντα πάνω στη γραμμή. Ούτε πιο μέσα, ούτε πιο έξω. Δεν έχει πια καμία σημασία αν είναι γκολ. Γιατί μου τις λες πάλι αυτές τις μαλακίες, ρε? Γιατί αυτό είναι ο Θεός, νομίζω. Ρώτα και τη θεολόγα, έτσι θα σου πει κι αυτή. Καλά, καλά, θα της πω. Δικιά μας είναι. Κριτσιάνκα είναι. Α, Κίνκα. Τι ίνκα, ρε? Δεν την αγαπάς πια. Με αγαπάει, ρε, η Νατάσα. Με αγαπάει. Καλύτερα έτσι, Τι καλύτερα? Καλύτερα. Όλοι λένε πως πρέπει να τους αγαπάς. Να τους αγαπάς όλους, τον πατέρα σου, τη μάνα σου, τους συγγενείς σου, τους δασκάλους στο σχολείο, τους μαθητές, το αφεντικό στη δουλειά. Όμως εγώ λέω, ξέρεις τι λέω, Αντώνη, πως είναι καλύτερα να σ' αγαπάνε. Δηλαδή πιο σωστό μου φαίνεται, γιατί έτσι κάνεις κάποιον να αγαπήσει. Εμένα δεν μ' αγάπησε κανείς. Εμένα... Μιτσάρας! Τι Μιτσάρας, ρε? Μην το ρεβάτες, ρε. Δεν μου λες, ρε, Αντώνη. Εσένα, σου έχει τύχει να δεις κανέναν από αυτούς στο δρόμο? Ποιους αυτούς, ρε? Αυτούς που καίγονται, εκεί που περπατάνε, ξαφνικά παίρνουν φωτιά και καίγονται. Έχω δει πολλούς τώρα τελευταία και αυτό. Μαλακίες είναι, ρε, αυτές πάλι. Δεν έχεις δει, Καλά. Θα ρωτήσω την Νατάσα αύριο, μήπως ξέρει αυτή. Ψωνίζουνε ψάρια από το ψαράδικο ή πατάτες από το σούπερ μάρκετ, σαν χαιρετιούνται από μακριά, σαν κάνουν χειραψία από κοντά, στο γήπεδο όπως περιμένουν στην ουρά ή στην εφορία, όταν γυρίζουν στο σπίτι με τα ψώνια και σκύβουν να φιλήσουν τα παιδιά τους και παίρνουν τις παντόφλες τους, τους βλέπεις έτσι ξαφνικά να καίγονται. Και οι άλλοι. Οι άλλοι άνθρωποι, τι κάνουν όταν βλέπουν κάποιον να παίρνει φωτιά? Οι άλλοι κανονικά δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Ή κάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν και συνεχίζουν. Κανονικά σου λέω, περπατάνε, πίνουν το καφέ τους, ψωνίζουν ψάρια από το ψαράδικο, από το σούπερ μάρκετ. Από το μανάπικο. Από το μανάπικο. Από το μανάπικο. Η ώρα είναι. Έτσι, μπράβο, ρε. Άντε και του χρόνου, ρε! Ναι. Άμα θέλω γίνομαι πολύ τρομακτικός. Να μας συμπαντάς, Νατάσα μου, του Λευτέρη μας του αρέσει να λέει μερικά περίεργα αστεία. Ναι, έτσι τα λέει αυτός, αστεία. Εγώ πάντως χαίρομαι που σε γνώρισα, Λευτέρη. Κι εγώ, να την πάρω τη γραβάτα τώρα. Άντε ρε, η γραβάτα σου λοιπόν. Πάω να δω, έχω βάλει και μια καλυτόπιτα μέσα να εκεί. Φέρε και λίγο κρασί. Πάτε πίτινο. Τα μιάνια Πάτε πιεβά. πίτινο. Τα μιάνια πιεβά. Μίνια, άουκας. Λοιπόν, Αντώνη, μια χαρά που δει το Λευτέρης. Α,
Ποιος ξέρει τι θα σου λέγει για μένα, Σημασία έχει ότι σ' αγαπάει. Εμένα δεν μ' αγάπησε κανείς. Μα γιατί το λες αυτό? Όχι, ένα τραγούδι λέει τώρα. Τι άλλο, ρε! Νατάσα, εσένα σου άρεσε ο Μητροπάνος? Ναι, καλός είναι, μωρέ. Μια φορά που τον είδα σε μια συναυλία Έχεις μου δει! άρεσε. Τι είναι αυτή! Έχεις δει αυτό! Ναι, τον έχεις δει. Εγώ μια φορά που είχα πάει έξω από το μαγαζί που τραγουδούσε, αλλά μου λείπαν κάτι ψηλά και δεν με βάζα. Λοιπόν, τώρα που είμαι εδώ, αύριο θα πάμε και οι τρεις μαζί. Ναι, Έλα, πού τραγουδάει αυτός τώρα? στην Αυστραλία. Ναι, εκεί. Πού? Έλα, ρε, είναι σε περιοδία, το είπε και ο Τζίμις. Δεν πειράζει, πάμε κάπου αλλού τότε. Πού να πάμε, μωρέ, πού να Σινεμά. πάμε? Θέλετε να πάμε Τι σινεμά? σινεμά, αυτός έχει σχολείο αύριο το βράδυ. Έλα, ρε, 250 που είσαι, Θα μείνεις, ρε. θα μου τις βήσεις Πυροπούλου, ρε. Εντάξει, δεν πάει. Λοιπόν, τι έργο θα θέλετε να δούμε, Λευτέρη? Εγώ τι να δω. Τι ταινίες σου αρέσουν? Βασικά με το Μάκη βλέπουμε ταινίες, αλλά βλέπουμε ταινίες που αρέσουν στο Μάκη γιατί είναι και δικό του το βίντεο. Και τι ταινίες αρέσουν σε αυτό το Μάκη? Βασικά στο Μάκη αρέσουν ταινίες ερωτικές. Πολύ ρομαντικό παιδί αυτός ο Μάκης. Καυτά πουτσιά, Κάσε, ρε. λυσασμένες καλόγριες, η διπλή ζωή της Μόνικα, η τρίτη ζωή της Βερόνικα. Σταμάτα! Το τελευταίο το μπέρδεψε ο Μάκης. Σταμάτα, Ισολαϊδίες. Μόνικα, Βερόνικα. Σταμάτα. Τι θα έλεγες να βλέπαμε κάτι άλλο αύριο? Μέσα κι εγώ τα βαριέμαι τα ερωτικά, μην νομίζεις. Ωραία. Και μετά θα σας πάω για ποτό. Άντε ρε, με τι λεφτά θα μας πας για ποτό? Γιατί δεν έχεις. Βέβαια, και να το μετά να συζητήσουμε. Στο μαγαζί που δουλεύει η Λιούμπα. Δεν είναι η Λιούμπα. Μια φίλη του Αντώνη. Έτσι. Μην πάει το μυαλό στο πονηρό, αραγωνιασμένη είναι η κοπέλα και μάλιστα κολλημένη, Για τον αραγωνιαστικό της, Αντώνη, θυμάσαι. Μπορεί να σου μιλάει και ώρες. Μα όχι, δεν είπα τίποτα εγώ. Ο Αντώνης μου το ξέρει, αν του έχω εμπιστοσύνη. Αντώνη. Ναι. Ο Αντώνης, μία ίνκα γιαγιακόμενα. Έλα, Αντώνη μου, ησυχίζεσαι, σε χαλάρωσε. Μήπως θέλεις εσύ ένα πράσινο, ρε. Αγχολητικό, ξέρεις. Δεν το πάει αστείο. Δεν το πάει αστείο. Πράγμα πια. Δεν το πάει αστείο. Σε λίγο θα είναι έτοιμη και η καρυδόπιτα. Είμαι σίγουρη ότι θα είναι και αυτή πολύ ωραία. Ελπίζω να σας αρέσει. Όλα σας τα φαγητά, ιδιαίτερα το κρέας. Αλήθεια, έχετε βάλει κάτι σαν κόλιατρο μέσα. Αντώνη, καλή μου γύρισα παίρνεις. Ξέρει, καταλαβαίνει. Εγώ δεν είναι έτοιμα, τα καταλαβαίνω. Αλλά για να τα φτιάξω. Θα ρωτάς, κορίτσι μου, θα ρωτάς. Όχι σαν κάτι άλλες που δεν ρωτάνε για να μην μάθει πεθερά που δεν ξέρουν. Όχι, εγώ το λέω από τώρα. Μόνο αυγά ξέρω να κάνω. Ναι. Και πατάτες τηγανιτές ξέρω. Τι είναι ρε μάνα, τι θέλεις? Θα τρώμε έξω, δεν σε νοιάζει. Θα ήθελα όμως να μου μαθαίνατε μερικά από εκείνα τα ωραία φαγητά της πατρίδας σας. Της πατρίδας μας. Στο σπίτι μόνο ελληνικά και τα παιδιά όλο ελληνικά μιλούσαν και ο πατέρας τους Έλληνας βλέπεις και τα φαγητά μας όλο ελληνικά, μάμα, οδίγια, λατζίνο, μάλες, ελληνικά, τα σκυβά, πουλού. Ώστε, σπουδάζεις θεολογία, φιλολογία, Θεολογία, σωστά. Θεολογία. Το ίδιο όμως δεν είναι. Όχι ρε μάνα, δεν είναι το ίδιο. Στη θεολογία ψάχνουν να βρουν το Θεό. Ας πούμε κάτι τέτοιο, ναι. Οι άνθρωποι που καίγονται. Μην αρχίσεις πάλι. Γιατί ρε! Δεν είπα για τον παραστάτο πάλι. Όχι σοβαρά, θέλετε να Τι ξέρετε. να ξέρω. Όχι ρε, εγώ δεν θέλω να ξέρω. Ας το παιδί να μην τη ξέρει. Ας το παιδί να πει τι ξέρει. Εγώ ξέρω. Που ήμουνα μικρός ξέρω. Και είχα αρρωστήσει. Θυμάσαι μάμα. Και οι γιατροί είχαν πει να με πάτε στην εξοχή, αλλά αυτό δεν γινόταν πώς να το. Και τότε συμμετέχαζε στο μπαλκόνι, όχι σε αυτό μπροστά, στο άλλο πίσω που βλέπε πέρα στο τυλίσι, και με τύλιγες με μια κουβερτούλα και μου δίνες και ένα κομμάτι τύρι. Και μασούλιζα εγώ και το κράτο και χάζευα τα δέντρα πέρα, τις κορφές του στον ουρανό. Πώς τα έπαιξε αυτά τα δέντρα? Τι, ποια δέντρα, είπα εγώ δέντρα. Τα πουλιά που πετούσαν. Και εσύ μέσα έκανες δουλειές, θυμάσαι. Και τραγουδούσες. Τραγουδούσα. Τραγουδούσες ωραία, αγγλικά. Και Αυτό είναι ο Θεός, ρε. Όχι ρε, πώς σου ήρθε. Αυτό που λέω είναι μόνο. Και τι έλεγε εκείνο το τραγούδι, θυμάστε? Να θυμάμαι τώρα εδώ ιστορίες που πάει και σκαλίζει ο Λευτέρης. Ψέματα λέει, θυμάται. Ρώσικο ήταν. Ελληνικό
ελληνικό, στο σπίτι όλο ελληνικά. Ρώσικο, όλο ελληνικά. Αχ, και πόσο μου αρέσουν αυτά τα τραγούδια. Ναι. Και θα μου το μεταφράζει ο Αντώνης. Όχι, εγώ δεν ξέρω ρώσικα, δηλαδή τα έχω ξεχάσει. Θα στα μεταφράζω εγώ, Νατάσα, εγώ τα θυμάμαι. Μα πώς είναι ταυτόχρονα να πω ο μικρός να τα θυμάται και ο μεγάλος που έχει ζήσει πιο πολύ εκεί να τα έχει Έτσι ξεχάσει. έπαιρνε τις ξένες γλώσσες πιο πολύ ο μικρός. Ο νευρός. Έλα ρε μάμα. Έλα, άντε ρε. Έλα. Ωραία, εντάξει, άντε, δώστε μου και λίγο κρασί να Έλα, βάλτε και λίγο κρασί. Δεν είναι και η φωνή μου όπως παλιά. Έλα ρε μάνα, μας τα πρίξες. Τούμπα ενώ μας τα έκανες. Παιδιά, δεν τρέπεστε λιγάκι. Δεν τρέπεστε λιγάκι να μιλάτε έτσι στη μάνα σας. Εγώ, Νατάσα μου, εγώ. Μπορεί να ήταν νύχτα, μπορεί και να μην ήταν. Λίγο με πήρε ο ύπνος. Λίγο με πήρε ο ύπνος. Αχ, και ένα όνειρο που είδα. Αχ, και ένας άνεμος που φύσηξε. Άνεμος από την Ανατολή. Πάει το μαύρο μου σκουφί απ' την τρελοκεφαλή. Το όνειρο εκείνο μου το εξήγησε ο Κοζάκος. Πως ο άνεμος θα πάρει και το τρελό μου το κεφάλι. Τι σκαλίζεις εκεί, λέω. Λες, μια φωτογραφία που είμαι μικρός. Τι, άντε πάλι, πόσο μικρός δηλαδή. Που ήμασταν στο Τμπιλίσι σε μια βάρκα στη λίμνη της Ελευθεραβότ. Τι μου λες τώρα, παιδί, δεν ξέρω τι. Σε μια βάρκα, ρε παιδί μου, που είμαι ανεβασμένος με τα χέρια ανοιχτά και η βάρκα πήγαινε. Δεν ξέρω τι είναι αυτά που μου λες. Και η βάρκα πήγαινε, σου λέω, και εγώ μπροστά με τα χέρια ανοιχτά. Δεν θυμάμαι τώρα. Όλο δεν ξέρεις εσύ, όλο δεν θυμάσαι και εσύ το άλλο. Εδώ πέρα και τα θυμάσαι όλα. Μια σταλιά σε καρδούλα ήσουν. Όταν φύγαμε από εκεί, όλο το θυμάσαι. Ναι, γιατί πειράζω κανέναν, πειράζω κανέναν. Όχι, δεν πειράζει. Δεν πειράζεις κανέναν, δεν πειράζεις. Αλλά τι είναι αυτές οι ιστορίες που πας και σκαλίζεις. Παλιές ιστορίες, φωτογραφίες, παλιά τραγούδια.
Εσένα το μέλλον σου μπροστά είναι. Και πού πάει? Είναι Λευτέρη μου πάλι. Τίποτα, καλά, τι είναι, τίποτα. Τίποτα, όλο καλά. Ναι. Όλο καλά. Ναι. Όλο καλά. Όλο καλά. Ίσα ίσα εγώ μια χαρά σε βλέπω το τελευταίο καιρό. Μια χαρά. Όλο καλά. Όλο καλά. Α! Με πήγανε σινεμά χθες. Ο Αντώνης με την Νατάσα. Και, σ' άρεσε το έργο σας? Πολύ, πολύ, πολύ. Τι έργο? Ερωτικό. Ερωτικό. Ερωτικό, όχι σαν αυτά χρημάκι ερωτικό. Ερωτικό, που ερωτεύονται. Και είχε και μια ωραία σκηνή μέσα, μάμα. Ήτανε σε ένα καράβι, σε ένα τεράστιο καράβι, στον Τιτανικό. Ξέρω, αυτό το καράβι είναι το πιο τεράστιο καράβι στον κόσμο. Ναι, στην εποχή του. Γιατί δεν είναι τώρα? Τράγαρε με ένα παγόβουνο. Ναι, αυτό το έδειξε και στο έργο. Αυτή είναι η σκηνή που είδατε. Όχι, μια άλλη πιο πριν. Είναι το αγόρι, ο πιτσιρικάς, και έχει σκαρφαλώσει στην πλώρη άκρη, στο κάγκελο. Και από κάτω είναι μόνο ωκεανός. Ο ωκεανός σαν γκρεμός κάτω από τα πόδια του. Και είχε και την κοπέλα του μπροστά στο στήθος του και είχαν και οι δύο τα χέρια ανοιχτά. Σαν να πετάνε. Να πετάνε πάνω από το χάος, πάνω από τα κύματα. Καθώς ο αέρας τους έπαιρνε τα μαλλιά. Τι ωραίο που θα ήταν να το βλέπει κανείς αυτό, Ναι. Μόνο που εμείς το ξέραμε. Ποιο πράγμα, παιδί μου? Πώς το καράβι πήγαινε στο παγόβουνο. Και μετά τι έγινε? Μετά πήγαμε για ποτό. Για ποτό? Μια κοκακόλα πια, μωρέ, πώς κάνεις έτσι? Τι, μήπως τα μάθει ο Αντώνης. Αλλά και εγώ δεν είχα όρεξη. Μπράβο, παιδί μου, Μου μπράβο. άρεσε μόνο έτσι να κάθομαι και να χαζεύω τον κόσμο. Ήταν ωραίο το μέρος που πήγατε. Μια ωραία πλατεία, μάμα, και από πάνω η Ακρόπολη φωτισμένη. Αχ, μ' αρέσει και εμένα η Ακρόπολη να τη βλέπω έτσι φωτισμένη. Όταν ανεβαίνω στην ταράτσα, κάθομαι και τη κοιτάω και σκέφτομαι. Τι σκέφτεσαι, Αχ, σκέφτομαι πολλά. στενάχωρα. Όχι. Ίσα ίσα. Σαν να μαλαφρώνει να τη βλέπω εκεί πέρα φωτισμένη. Και πού να είσαι από κάτω, να βγαίνει και το φεγγάρι, να χαζεύεις και τα άλλα φώτα τριγύρω της περαστικής. Και ήταν και μια ωραία γκαρσόνα, μάμα, νομίζω ότι γούσταρε. Γούσταρε, αφού συνέχεια ερχόταν και άλλαζε το τασάκι. Γι' αυτό λες γούσταρε. Γιατί άλλο. Αλλά εγώ τζετελμέν, κύριος. Να έτσι σκεφτικός να πούμε, καθόμουν και καλά. Ξέρεις, τσιμπάνε έτσι. Τσιμπάνε. Σου λέει τι έχει το παιδί και δεν μιλάει, μήπως είναι κανένας ποιητής, συγγραφέας, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Και έρχονται και σου μιλάνε, σε ρωτάνε. Σου μίλησε, δηλαδή? Όχι, ρε μάμα, αφού ήμουν με την Νατάσα. Μα η Νατάσα με τώρα του Αντώνη είναι, παιδί μου. Ναι, αλλά δεν λέει τώρα να έχεις κοπέλα στην παρέα να κοιτάει αριστερά και δεξιά. Μπράβο, παιδί μου, σωστά το σκέφτηκες. Μπράβο. Έπειτα μου είπε και η Νατάσα, θα μου βρει. Τι θα σου βρει? Έχει μια ξαδέρφη στην ηλικία μου. Στη Λάρισα είναι κι αυτή. Τι θα σου Γι' αυτό ψάχνω τη φωτογραφία, κατάλαβες, για να τη στείλω. Τι να στείλεις, πού να στείλεις? Αυτή που είναι στην άκρη της βάρκας με τα χέρια ανοιχτά, θέλω να δει ότι μπορώ να το κάνω κι εγώ. Τι μπορείς να κάνεις κι εσύ? Να πετάω. Μα καταρχήν σε αυτή τη φωτογραφία είσαι μικρό παιδί ακόμα. Και ακόμα μπορώ να Στάσου, το κάνω. παιδάκι μου, μισό. Κοίτα. Εδώ είσαι με τον πατέρα. Και είναι και ξεμέθιστος μάλιστα. Γεια. Γεια σου. Γεια σου, Αντώνη. Γεια σου. Μόνος σου ήρθες? Ναι, η Νατάσα θα φάει στη σκιά της, την κρατήσανε με το ζόρι. Εσένα δεν σου είπανε? Εσύ τι λες, ρε, να μην μου είπανε. Καθόσουνα τότε, παιδί μου, καθόσουνα. Βαριόμουνα. Γιατί βαριόσουνα, παιδί μου? Πρέπει να κάνεις συγγένειες τώρα που παντρεύεσαι. Τα βαριέμαι εγώ αυτά. Σωστό. Καλά, κάτσε να ησυχάσουμε και λίγο. Τι να ησυχάσουμε, παιδί μου, από τι να ησυχάσουμε? Λέω να πάρουμε μια ανάσα. Από ποιον να πάρουμε ανάσα? Από σένα πάντως αποκλείεται να πάρει κανένας. Το βράδυ να τους πεις να έρθουν εδώ και η θεία να γνωριστούμε. Θα βγούμε το βράδυ με την Νατάσα. Πάρετε και το μικρό μαζί, Πάρετε το μικρό μαζί. Ποιος θα μας κρατάει το φανάρι? Τώρα λες τέτοια λόγια να ξέρεις πόσο καλό του κάνει. Έχει αλαφρώσει το πουλάκι μου από τότε που το παίρνετε μαζί σας. Ούτε άσπρα χέρια βλέπει, ούτε μαύρα στοιχεία και τέρατα. Καλά, έτσι το χώρια που έχετε κόψει από εκείνο τον αλήτη. Έλα μωρέ, τον έπαιρνα και πριν μαζί μου. Δεν τον έπαιρνα, δεν πηγαίναμε στις καφετέριες. Τώρα είναι το κορίτσι μαζί. Αχ, τι ευχάριστος άνθρωπος. Αυτή η Νατάσα ήρθε και άνοιξε το σπίτι μας, άνοιξε. Καλή είναι, καλή. Καλή. Αχ, καλή. Καλή. Ναι. Ναι. Τι ναι? Ναι.
Και άμα δεν ήταν καλή, θα την αγάπαγες εσύ, Αντώνη μου. Ναι. Την αγάπαγες. Ναι, την αγάπαγα. Ναι. Τι ναι. Ξέρω εγώ τι ναι. Έχεις παγωθεί κι εσύ κι ο άλλος. Τι έχουμε παγωθεί. Μήπως αγαπάω την Νατάσα. Τι να μην τα αγαπάς το κορίτσι. Τα μανία ρε παιδί μου. Ο Λευτέρης μας πάντως τα αγαπάει πάρα πολύ. Δώστε με στο Λευτέρη τότε. Άσε. Και του έχετε άλλη έτοιμη του Λευτέρη. Γιατί άλλη έτοιμη του Λευτέρη. Δεν μου λες τίποτα, εγώ δεν ξέρω, δεν ανακατεύω. Τι δουλειές είναι αυτές πάλι. Άσε με ρε κάτω ρε, πούστη, δεν καθόμουν με τη θεία ρε. Λίγο. Άφησε με κάτω. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Τι θες. Τι είπες. Τι να σου πω μωρέ, λέγανε με την Νατάσα. Τι είναι την ξαδέρφη. Για την ξαδέρφη. Τι είναι αυτή. Τι είναι αυτή. Τι είναι αυτή ρε μάνα, ένα κοριτσάκι στην ηλικία του Λευτέρη πάνω κάτω, αυτό είναι. Μας για τέτοια πράγματα στην κατάστασή του. Ναι, σωστά, να βγάλει πρώτα τριχούλες στο παιδί από Ξέρεις τι σου λέω τώρα. Τι θέλεις ρε με το μάκι να γυρνάει. Χριστός και Απόστολος, δεν λέω τέτοια πράγματα, αλλά να έτσι φοβάμαι μην τυχόν του τύχει τίποτα στραβό και πληγωθεί χειρότερα του. Μια χαρά είναι, θα βρει την υγειά του και το κοριτσάκι θα βρει χαρά στα Τι σκέλια. θα έχουν σχέσεις κανονικά. Εσύ τι λες, να κοιτάνε γραμματόσημα παρέα. Τι μου Λευτέρης μας άμαθος είναι σε Μια αυτά. χαρά ένας προπρόσωπος θα μας βγάλει και εγώ του έχω κάνει και τα φροντιστήριά του. Αυτές τις βρονιάρες, τις ξεβράκωτες που τον πήρες Μην εκεί πέρα. ανησυχείς, δεν κάνανε τίποτα, την κουβέντα τους έκανα. Τους ρίχνανε και ένα κλάμα μετά παρέα και μου τον επιστρέφανε. Άκου το μάνα. Τώρα όμως άμα έχει την κοπέλα του θα είναι αλλιώς, θα είναι διαφορετικά. Πώς θα είναι δηλαδή. Πώς θα είναι. Πώς θα είναι. Τράβα από κοντά να μου πεις πώς θα είναι. Άντε παράτα. Δεν συμφωνώ. Άντε ρε παράτα. Δεν Δεν συμφωνείς, συμφωνώ. κράτα τον εδώ τότε να τον βυζένεις. Μια ζωή. Άντε από εκεί πέρα. Άντε από Λέω εκεί πέρα. ψέματα. Κοιτάω. Λέω ψέματα. Ό,τι για αυτό το πράγμα. Τι. Έχω εγώ κοιμά να βάλω. Φτιάξε ένα μπιφτέκι εκεί πέρα. Και δεν φτιάχνεις μια σούπα στη φτέλια μου, μα! Σούπα στη φτέλια μου! Σούπα στη φτέλια μου! Τι σούπα ρε καμπλότο, εγώ είπα μπιφτέκια ρε. Έλα ρε, όλο το δικό σου θέλεις να γίνεται. Δεν έχω πάλι κύριε. Θυμάσαι, η μπάλα της Σπαρτάκ. Είσαι για να δει τέρμα το απόγευμα. Βρήκα και το πλουτζάκι. Άσε ρε. Η Νατάσα που είναι. Τι θέλεις να πάτε για δίτερμα μαζί. Λέω ρε παιδί μου. Αλλά έτσι που τα έχετε βρει, γιατί να μην πάτε να παίξετε και μπάλα παρέα. Είναι μια χαρά κοπέλα η Νατάσα, πώς να το κάνουμε. Καμία σχέση με την Ίγκα. Βαρύς άνθρωπος αυτή δεν μιλιώνει. Ας την ρίξει κύριε την Ίγκα εκεί που είναι. Γιατί ρε, Ας την ρίξει. σου δείξαμε τη βρένα ραβωνιάρα. Όχι, πάτε να ξέρεις, εγώ με την Ποιο Νατάσα. δικαίωμα να κατέβεσαι εσύ ρε. Γιατί, εσύ δεν ανακατεύεσαι στα προσωπικά Εγώ μου. πού ανακατεύτηκα. Πώς τώρα με πειράγια. Εγώ που ανακατεύτηκα, αυτό ήταν της Νατάσας ιδέα. Ναι, αλλά ήσουν μπροστά κι εσύ. Μπροστά μου τα κανονίζατε τα προξενιά. Και συμφώνησες κι εσύ. Ωραία, συμφώνησε. Είδες, ανακατεύτηκες ή δεν Ωραία, ανακατεύτηκες. και τι θες να γίνει τώρα. Ρε. Να, έτσι λίγο να μου πεις. Τι να σου πω. Γιατί να είναι, ρε. Ρε, δεν την ξέρω την κοπέλα σου λέω. Όχι, λέω. Άμα βγούμε ραντεβού, να τη φιλήσω. Να τη φιλήσεις. Και πώς να τη φιλήσω. Με το κούτελο. Δώσ' της μια κουτουλιά να την ξεράνεις. Τι μαλακίες είναι αυτές ρε. Λέω ρε παιδί. Το στόμα, ας πούμε, το στόμα. Να το έχω ανοιχτό. Ρε μαλάκα, έτσι το έχουμε στον οδοντία. Ας το διάλογο πολύ στο πουλό. Τόσο. Τι τόσο ρε. Τόσο ανοιχτό να το έχω. Μισάνυχτο. Και τα χίλια. Βεντούζα. Έτσι. Έτσι. Να βάλω και γλώσσα. Βάλε και γλώσσα. Περίμενε. Να! Έτσι. Ωραίος! Είναι μόνο η ξαδέρφη σου. Ωραίος, ωραίος! Θέλεις τίποτα άλλο τώρα ρε. Όχι ρε, εντάξει, παϊσέ με κομπλέ. Σπαρτακόλε, όλε! Σπαρτακόλε! Σπαρτακόλε, όλε! Σπαρτακόλε. Θα δώσω και μια φωτογραφία στην Νατάσα να της τη στείλει. Σπαρτακόλε, όλε! Σπαρτακόλε. Τι φωτογραφία. Τι φωτογραφία θα δώσεις. Μια φωτογραφία. Αυτή που είναι εκεί. Μια φωτογραφία. Για να δω ρε. Πήγε! Τι θες να λέγατε με πήγε! Δεν θα με τρελάσεις. Θα την καλάσεις ρε μαλάκα! Δεν μαλάσει μαλάκα. Τι είναι αυτό ρε. Που είχαμε πάει στο Σελεστιναδός, κύριε Αντώνη. Αυτή θα στείλεις. Ναι. Εδώ είσαι μόνο 8 χρονών ρε. Όχι, εγώ λέω να στείλεις την άλλη που είσαι στο καλαθάκι, στο Port Μπεντέ με την πιπίλα. Θα στείλεις την κοπέλα φωτογραφία που είσαι 8 χρονών ρε. Είχαμε πάει στο Σελεστιναδός Και τι θέλεις να γίνει ρε. καλά ποτέ δεν θυμάσαι ρε. Όχι ρε, δεν γουστάρω να θυμάμαι. Δεν γουστάρω. Και στο γήπεδο Ποιο γήπεδο. με τον Παραστάτοφ Όχι πάλι ρε. πώς τους περνούσε όλους. Πάλι ρε. Σπάρτακ! Σπάρτακ! Πρώτα πέρασε όλα τα χαφ! Πρώτα πέρασε όλα τα χαφ! Εντάξει, πέρασε τα στόπερ μετά. Κύριε και Αντώνη, εκεί και θα το τέρμα. Μετά το λιμπερό. Μετά
το λιμπερό. Μετά περνάει το τραπέζι. Περνάει το τραπέζι. Μετά περνάει τις καρέκλες. Ο τερματοφύλακας κάνει έξοδο. Αντώνη, κάνε έξοδο, κάνε έξοδο. Και ξεχύνεται ελεύθερος στο άδειο τέρμα. Και εκεί, στη γραμμή επάνω, σταματάει. Αφήνει την μπάλα πάνω στη γραμμή και γυρίζει να κοιτάξει. Ο Παραστάτοφ περιμένει. Χαμογελάει και περιμένει. Πάλι τους δασκάλους εκεί πέρα. Ο Αντώνης. Ο Αντώνης δεν ξέρω που είναι. Α, θα πήρε τηλέφωνο η ίδια νομίζω. Τι. Όχι, εντάξει, πλάκα σου κάνει. Τι πειράχτηκες τώρα. Δεν ήταν και πολύ πετυχημένο, ξέρεις. Ναι, ρε, λοιπόν, άκου ένα που πας στο σχολείο. Πηγαίνει στο γιατρό και τι του λέει. Γιατρέ, η ψωλή μου είναι κοντή. Και η μητέρα σου λυπεί. Μαμά! Μαμάτια! Ρε μάνα, θα λείπει φαίνεται. Α, ναι. Λοιπόν, πες του Αντώνη ότι πέρασα και... Κάτσε λίγο. Όχι, βιάζομαι, με περιμένει και η θεία μου. Α, αλήθεια, τι κάνεις, Καλά, καλά είναι. Πολλούς χαιρετισμούς Θα της πω. από το Λευτέρι. Ναι. Και τι είναι αυτό, δεν ξέρει. Της έχω μιλήσει για σένα. Α, ναι, και τι της έχεις πει, δηλαδή. Τα καλύτερα, βέβαια. Δηλαδή έχεις καλή γνώμη για μένα. Μα φυσικά, τι Κάτσε τότε να πεις μαζί μου ένα καφέ. ξέρεις. Ένα καφέ! Ένα καφέ, ρε καμωτό! Ένα καφέ! Εντάξει τότε. Θα το φτιάξεις μόνο σου παρακαλώ, γιατί εγώ τρέμω τα χέρια. Ναι, πάω. Πήγαινε. Πήγαινε! Πώς το πίνεις? 4 κουταλιές καφέ και 1,5 ζάχαρη. Μα αυτό είναι σχέτος δυναμίτης. Καλά, 1 ζάχαρη τότε. Γιατί πίνεις τόσο πολύ καφέ? Για να μένω ξύπνιος. Με έχουν ταράξει στα ειρηνιστικά και στα κατασταλτικά. Με συγχωρείς, δεν ήθελα να... Δεν πειράζει. Ο Αντώνης όμως λέει ότι έτσι κι αλλιώς αποφεύγεις να τα παίρνεις. Μου τα ρίχνουν στο φαγητό. Έλα βρε Λευτέρη τώρα. Τους έχει πει ξέλια και μου τα ρίχνουν στο φαγητό. Δεν νομίζω να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Αλήθεια σου λέω. Έλα πάρε τον καφέ σου. Τι κοιτάς? Όχι, εγώ δεν σου ρίξα τίποτα μέσα. Δεν θα κάτσεις? Άσε καλύτερα όρθιος. Τότε ούτε εγώ μπορώ να... Κάτσε κάτω! Είσαι νευρικός σήμερα. Και εσύ φοβισμένη γι' αυτό. Εγώ, όχι, τι να φοβάμαι δηλαδή. Τίποτα. Μόνο να μην με κοροϊδεύεις. Μόνο να μην με κοροϊδεύεις. Σε κορόιδεψα εγώ πότε? Που μου είπες ότι δεν μου ρίξες τίποτα μέσα στο καφέ. Μα αστείο ήταν. Ήθελα μόνο να πω ότι δεν έχεις κανένα λόγο να νομίζεις τέτοια πράγματα. Δεν με πιστεύεις δηλαδή. Ότι σου ρίχνουν χάπια στο φαγητό. Ναι! Ότι κάτι θέλουν από μένα. Ποιοι? Όλοι κάτι θέλουν. Από σένα. Κι αν δεν μπορώ,
Αν κάτι μέσα μου δεν δουλεύει σωστά, ας πούμε, αν έχω χαλάσει, μπορώ να με ξαναφτιάξω, να την αρχή. Γι' αυτό μου ρίχνουν χάπια στο παγωτό. Με πηγαίνουν σε γιατρούς που με ταράζουν στις ενέσεις. Σε κοινωνικούς λειτουργούς που μιλάνε σιγά και με λιστάλακτα. Σιγά και με λιστάλακτα. Δεν χωνεύω τους ανθρώπους που μιλάνε σιγά, ξέρεις. Σε κάνουν συνέχεια και σκύβεις, όλο σκύβεις. Ορίστε, δεν άκουσα. Πώς είπατε, παρακαλώ. Άντε και γαμηθείτε, παρακαλώ. Δεν πρέπει να το βλέπεις έτσι. Τι? Δεν πρέπει να το βλέπεις έτσι. Τι, δυνατά, δυνατά να μου μιλάς! Λέω ότι δεν πρέπει να το βλέπεις έτσι. Πρέπει. Πρέπει. Ναι, αλλά πρέπει να ξανασηκωθώ. Να σταθώ στα πόδια μου. Η ζωή συνεχίζεται, μου λένε, και εσύ πρέπει να παίρνεις μέρος. Μόνο που όλο αυτό δεν έχει και πολύ ενδιαφέρον τελικά, έτσι. Εγώ νομίζω πως τη ζωή του τη φτιάχνει ο καθένας όπως τον ενδιαφέρει τον ίδιο. Ναι! Για πήγαινε παρά έξω να το πεις αυτό και θα σε πλακώσουν και εσένα στα χάπια. Κι όμως μπορεί κανείς να ζήσει ελευθερία, ειλικρινά, να ζήσει αυτό που θέλει να ζήσει. Πού? Σε μια άλλη ζωή όπως λες στη σχολή σου, Εγώ εννοώ τώρα! Όπως σε βλέπω και με βλέπεις τώρα! Δεν καταλαβαίνω τι θέλεις τέλος πάντων. Εγώ τίποτα, εγώ ένας απλός σχιζοφρενής είμαι. Μιλάς έτσι σε παρακαλώ, δεν θέλει. Μην ανησυχείς. Ξέρεις κανένα τρελό που να παραδέχεται ότι είναι τρελός? Όχι, τι εννοείς? Εγώ το παραδέχομαι, άρα δεν είμαι. Καλά. Αρκεί να μην κάνεις άσχημες σκέψεις. Μόνο που εμένα τελικά με έχουν για δέσιμο. Εννοείς τη θεραπεία? 15 μερούλες λένε μόνο. 15 μέρες. Και εγώ δεν βγάζω ούτε την πρώτη νύχτα εκεί μέσα. Ησύχασε. Μπορεί να μην χρειαστεί. Δεν θα χρειαστεί να πας. Πες τους και εσύ, Κασά. Σε παρακαλώ. Μην ανησυχείς. Γιατί να πας εκεί. Εσύ τόσα πράγματα να κάνεις εδώ έξω μαζί μας. Η ζωή συνεχίζεται και εσύ πρέπει να παίρνεις μέρος, Λευτέρη. Ναι, ακόμα και όπως λες σου φαίνεται να μην έχει κανένα ενδιαφέρον. Μίλησα στη Ράνια. Ναι. Ανυπομονεί να σε γνωρίσει. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Όχι, ξέρεις, άμα σ' αγαπάει κανείς, αν σ' αγαπάνε, ας πούμε, είναι κάπως καλύτερα. Ναι, είναι κάπως καλύτερα, λέω εγώ. Την άλλη φορά που θα κατέβω θα έρθει και αυτή μαζί. Και τι θα κάνουμε? Θα πάμε όλοι μαζί στο Θησίο πάλι, εκεί στην πλατεία κάτω από την Ακρόπολη. Θα είναι φωτισμένη? Θα είναι. Θα μιλάμε, θα πιούμε κάτι, θα γνωριστείτε. Ύστερα το άλλο βράδυ θα ξαναβγούμε. Όλοι μαζί πάλι? Ναι. Να πάμε σινεμά στο Τιτανικό. Μα το έχουμε δει. Όχι όμως μαζί με την Ράνια, αλήθεια. Της έστειλες τη φωτογραφία που σου έδωσα? Τη φωτογραφία? Σκέφτηκα ότι... Δεν την έστειλε. Μα είπα αφού έτσι κι αλλιώς θα συναντηθείτε. Κατάλαβα. Μα τι θες να πεις πάλι τώρα? Τρέφεσαι κι εσύ για μένα, Εγώ όταν έτσι δεν θα κανόνιζα να γνωριστείτε. Κι ύστερα, αφού πάμε σινεμά. Ύστερα... Το άλλο βράδυ ξαναβγαίνουμε. Όλοι μαζί πάλι. Μα να γνωριστείτε καλά. Και πότε να τη θυμίσω? Ορίστε. Κάποια στιγμή δεν πρέπει να τη θυμίσω. Ναι, βέβαια, μην πιάσεσαι Εγώ όμως. λέω πως άμα τη θυμίσω θα θέλει και να τα φτιάξω. Νομίζω ότι πρώτα πρέπει να θέλει και ύστερα να τη θυμίσεις. Μα γιατί αφού φιλάω πολύ ωραία. Δεν λέω. Μου έχει δείξει ο Αντώνης. Δεν θες να δεις? Είναι. Μην το κάνεις αυτό. Λίγο να μου πεις αν φιλάω σωστά. Λίγο να μου πεις. Είμαι σίγουρη ότι μιλάς μια χαρά. Με φοβάσαι? Μη μου κάνεις κακό. Πώς δεν με φοβάσαι λοιπόν? Μη μου κάνεις κακό. Αχα. Λοιπόν. Ξέρεις να την κλαις? Σαν αγελάδα. Γιατί το κάνεις αυτό? Σαν μια ηλίθια φοβισμένη Τα αγελάδα. χάλασες όλα. Δώσ' μου λίγο γάλα ή αλλιώς φύγε από εδώ. Θέλω να φύγω. Γιατί? Να φύγω. Τι νομίζεις ότι Δεν θα ξέρω. πάθεις? Δεν ξέρω, είσαι τρελός. Άλλα μου έλεγες πριν. Εγώ ήθελα να σε βοηθήσω. Μπορώ να σε βοηθήσω, ήθελα. Και εγώ αυτό νόμιζα, εσύ μου μιλούσες όμορφα και γλυκά μόνο επειδή να φοβάσαι, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι γιατί έχω άδικο, μήπως δεν ξέρω και εγώ τι συγχαρός να κάνεις. Ναι, λοιπόν, άκου τι θα κάνω στην ξαδέρφη σου. Να την αφήσεις ήσυχη και αυτή και εμένα. Άσε μας ήσυχους όλους.
εσύ όλοι. Και ο Αντώνης. Ο Αντώνης, ναι. Ας τον ήσυχο κι αυτόν. Του είσαι βάρος. Τον εμποδίζεις να προχωρήσει. Να φτιάξει τη ζωή του. Μην ανησυχείς και να τα καταφέρει αυτός. Άφησε. Θα πάρει κοπέλα. Άφησε. Το βενζινάδικο του μπαμπά σου. Άφησε με. Και το κυριότερο θα είναι πια Έλληνας 100%. Άφησε με. Πάψε. Αλλά να σου πω κάτι. Με ρωσίδα να σε κερατώνει. Αυτό έχει γάλα. Λευτέρη! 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 Νατάσα! Πού έχεις πάει τώρα, Νατάσα? Τα μάτια μου θολώσαν και δεν σε βλέπω. Τι έγινε εδώ? Να του είχα δώσει λίγη δύναμη, λίγο να έχει χαρεί και αυτό στη ζωή του. Αλλά... άτυχο παιδί, άτυχο. Λες και αυτή η αρρώστια. Το μόνο δώρο που του δώσε ο πατέρας του να ήταν σαν το σκουλίκι να του τρώει κάθε χαρά. Και μόλις πήγαινε και αυτό να αλαφρώσει λίγο να χαρεί, κάτι στραβό θα πήγαινε στο τέλος. Να, όπως τώρα, πηγαίναμε καλά. Καλά πηγαίναμε, Δεσποινής Ξένια μου, κάτι σαν να περίμενε κι αυτό από τη ζωή του. Και τι έγινε πάλι? Το κορίτσι. Η Νατάσα λέει πως πήγε να τη βιάσει. Πού το είδε κι αυτή? Το φυσάκι δεν είναι μόνο λίγο να σου πιάσει μόνη σου ρουκλού, να νιώσει κι αυτό το έρημο και εσύ αμέσως άντε να μη σου... Συγγνώμη, Δεσποινής Ξένια μου, συγγνώμη. Είναι, λέτε, επικίνδυνος για τον εαυτό του, μόνο για τον εαυτό του. Όχι μόνο για τον εαυτό του και για τους άλλους. Ένα λάθος έκανε το παιδί, δεν ξέρω πώς του ήρθε. Ναι, όχι. Αφού το λέτε εσείς και ο γιατρός, ναι, όχι. Ναι, θα πέσουμε όλοι απάνω του και ο Αντώνης και 15 μέρες όμως μόνο, θα στενοχωρηθεί το φουχαριάρικο. Ναι, όχι, εμείς δεν είχαμε επιμείνει πολύ γιατί το λυπόμουν το καημένο, αλλά τώρα έφτασε η ώρα, δεν πάει άλλο. Μόλις γυρίσει, μόνο να γυρίσει. 4 μέρες έχει να φανεί, τις άλλες μέρες 2-3 το πολύ τώρα. Με αυτό το μάτι το παλιωτόμαρο, πού είναι, πού γυρνώνε. Αγόρι μου, αγόρι μου, να σου βάλω κάτι να φας, έχω φτιάξει πουλιάσι που σ' αρέσει, κάθε βράδυ, κάθε μέρα που έλειπες, έφτιαχνα φαγητά ρώσικα που σ' αρέσουνε, να γυρίσεις, να τα φας να ευχαριστηθείς. Τρέχω να πάρω. Νερό, εσύ. Να πιείς. Ζεστό. Να κάνεις μπάνιο. Γι' αυτό. Απόγευμα το άναψα δάκι ακόμα.
Άνευτο πάλι. Να τα ανάψω, να τα ανάψω. Και να τα αφήσεις ώρα πολύ. Πολύ να τα αφήσεις. Να τα αφήσω. Να δει καυτό. Να κάψει. Ό,τι θέλεις. Αγόρι. Αγόρι. Παιδί μου. Παιδί μου. Ο Αντώνης που είναι. Έξω είναι. Γυρίζει, σε ψάχνει κι αυτός. Μόνος του. Τι μόνος του, τι μόνος του. Χωρίς την Νατάσα. Άστα αυτά, παιδί μου. Άστα αυτά. Ό,τι έγινε, έγινε. Τι έγινε, ξέρεις. Ό,τι και να γίνει. Πού ήμουν, ξέρεις. Όπου και να σου αρκεί που γύρισες. Το θερμοσύφωνο. Τα άναψα, δεν τα άναψα. Μαμά. Μαμά. Γυρίσαμε όλα τα μπάρ με την κούρσα την καινούργια του Νομίζω Μάκη. πως τα άναψα να σου βάλω κάτι να φας. Πια με τα ντερά μας. Ναι, ένα χαμομήλιτο στο μάκι σου, χάλια. Μέχρι που με πήγε σε ένα σπίτι. Άστα αυτά, παιδί μου, τώρα έτοιμο θα είναι το νερό. Να κάψει, να κάψει. Ναι, Μεγάλο ναι. σπίτι, ωραίο. Και είχε μέσα κόσμο πολύ ικανοτημένοι όλοι τους, τζεντελμέν. Και με κοιτούσανε. Σε κοιτούσανε να σου φτιάξω ένα καφέ. Να το πεις εσύ το καφέ! Δεν θέλω να ακούσω. Δεν θέλω να ξέρω, μ' ακούς. Μου φτάνει που γύρισες. Που είσαι ζωντανός. Και σε ποια ζωή είναι γαμώτο. Σε αυτήν εδώ που μπορώ και σ' αγκαλιάζω. Και τι αγκαλιάζεις, ένα υπόλοιπο. Όμως εγώ δεν ήμουν ποτέ εδώ ολόκληρος, να το ξέρεις. Στην αγκαλιά μου μέσα. Όταν σε κλείνω, τότε σε νιώθω ολόκληρο. Και τότε γιατί μ' άφησες. Γιατί με φέρατε εδώ. Εγώ μου στο Τμπιλίσι πίσω στο μπαλκόνι να χαζεύω τα δέντρα. Δεν έφταιγα εγώ. Ο πατέρας σου. Κοιτούσαμε για μια καλύτερη ζωή. Δεν υπάρχει καλύτερη ζωή, ρε μάνα. Ή θα ήταν όλα από την αρχή αλλιώς, ή να πάει να γαμηθεί και αυτή κι εσείς που μου τα έχετε παίξει. Πάω να σου βάλω κάτι να φας. Γιατί? Για να μου ρίξεις πιο εύκολα τα ηρεμιστικά, να ηρεμήσω. Τι είναι αυτά που λες, δεν τρέπεσαι λιγάκι. Να ηρεμήσω βέβαια, επειδή όλα συνεχίζονται και πρέπει να παίρνεις μέρος σε μια μαλακία, σε μια τεράστια μαλακία. Δεν είναι έτσι. Όχι. Σκάσε! Σκάσε! Εσύ μου τη δίνεις περισσότερο να το ξέρεις. Εσύ μου τα πρίζεις Γιατί κολόμπια. μου μιλάς έτσι. 4 μέρες τώρα πήγε να μου στρίψει. Να σου στρίψει κολόμπια. Εσύ μου μιλάς έτσι. Να σου στρίψει κολόμπια. Άκου να σου πω. Κολόμπια Άκου στο να σου πω. διάλο. Το διάλο να πας. Να πας εσύ εκεί. Να κοιτιέσαι με αυτούς τα ψέματα σας μέσα. Στο τρελάδικο να πας. Στο τρελάδικο να πας και να μην ξαναγυρίσεις. Τι θα μου κάνει δηλαδή, Να πας τι θα στο μου κάνει τρελάδικο. και να με πηδήξουν εκεί μέσα, τι έγινε. Τι λες. Ρε μάνα. Σώπα. Παιδί μου, σώπα, πάω να σου φτιάξω ένα χειμώνα. Μου τα κατεβάσανε, ρε μάνα. Με ξεβρακώσανε, σου λέω, σε εκείνο το κολόσπιτο κι ύστερα. Τα τέρατα τα κτίνη. Κι ύστερα ένα σύννεφο και σε φαράγια μου. Που γύρισες, παιδί μου. Φτάνει που γύρισες. Θα τους γαμίσω τη Φτάνει μάνα. που γύρισες. Το μωρί που τους πέταξε, τους τρώει. Σώπα, παιδί μου, σώπα. Φτάνει που γύρισες. Και εγώ δεν ξέρω πώς. Σε όλο τον δρόμο πετάγονταν από παντού να παρπάξουν Πια, από τις γωνίες. πια, παιδί μου, πια. Τα άσπρα χέρια. Ξαναγύρισαν τα άσπρα χέρια, μάμα, και οι άνθρωποι στον δρόμο να παίρνουν φωτιά. Τα κεφάλια τους έσκαγαν με κρότο, φωτιές πετάγονταν παντού. Άτσε μόλις σε μπεγκάν, μάλικη Λευτέρη. Όσο έτρεχε ο μικρός Λευτέρης. Σε μπίλα σου νεφούκα, Τόσο μάλικη. ψυχούλα του φτερούγιζε σαν του μικρού πουλιού. Σώπα, παιδί. Σώπα, σώπα. Σώπα. Σλάτκα, σλάτκα. Spí môj malčík, spí môj malčík, spí malý. Spят игрушки, спят лошадки, только ты один не спи. Έλα. Έλα, πουλί μου. Πιέσαι. Όχι, δεν σπινείς, ξένια μου.
Δεν θέλει να σας δει. Ούτε και στο τηλέφωνο θέλει να έρθει. Και να σου πω και κάτι, κοπέλα μου. Τι νόημα έχει πια ο Λευτέρης μας? Χάλασε πια. Ολότελα. Τον ξεκάναν οι παλιανθρώποι. Τα τέρατα, οι διαστρεμμένοι, αυτούς να πιάσει. Και εσείς και η μιλιτσία, και αφήστε το Λευτέρη. Δεν διορθώνετε πια το παιδί, αυτό ήταν. Τι? Για να τον αποτελειώσουν οι δουλειές. Δεν ήταν επικίνδυνος τελικά ο Λευτέρης μου, ούτε για τους άλλους, ούτε για κανέναν. Οι άλλοι ήταν επικίνδυνοι για αυτόν. Οι άλλοι. Εδώ θα μείνει ο Λευτέρης, στη μανούλα του, να του γιατρέψει τις πληγές. Και μήπως είχε και κανέναν άλλο. Τι? Αυτό που σας είπε ο Αντώνης. Ο Αντώνης να κοιτάει τη δουλειά του, να κάνει παιδιά ελληνικά, εγγόνια ελληνικά, γκριέκι να γίνει, να μην έχει να φοβάται κανέναν. Ο Λευτέρης μου εδώ ήταν που χειροτέρεψε. Δεν προσαρμόζεται, κυρία μου, λέγανε οι διδάσκαλοι στο σχολείο, και εγώ όλο με το φόβο, όλο με την αγωνία. Αν είχαμε μείνει στο Τμπιλίσι τις Κυριακές, θα πηγαίναμε βόλτα στο Ζελεσναβότσκ, θα κάνουμε βαρκάδα. Ο Λευτέρης όρθιος στην πλώρη και εμείς οι άλλοι να τον καμαρώνουμε, ο Αντώνης μου. Και ο Αντρέη με το χέρι περασμένο στη μέση μου να πίνει μόνο λεμονάδα. Αχ, δεν ήτανε κακός κι αυτός ο Κακομοίρης. Και να σου πω και κάτι, κοπέλα μου. Κανείς δεν είναι κακός τελικά. Μονάχοι άνθρωποι είμαστε. Μονάχοι και φοβισμένοι. Και άμα φοβάσαι ξεχνάς. Ξεχνάς ότι όλα θα μπορούσαν να είναι πολύ διαφορετικά αν δεν υπήρχε αυτός ο φόβος. Να, όπως εγώ τώρα που θυμήθηκα αυτά που έλεγε ο Λευτέρης μου και εγώ τα είχα ξεχασμένα. Δεν φοβάμαι πια. Σαν να γυρίσεις από ταξίδι μακρινό και εκεί στην άκρη του δρόμου σε περιμένουν να σε προϋπαντήσουν δικοί σου άνθρωποι εκεί. Να, ο άντρας μου Αντρέη με το χέρι οπλωμένο μου γνέφει που ήμουν τόσο καιρό και με νυφούλα με περνάει στην άλλη μεριά της λίμνης και από εκεί οι δυο μας αγκαλιασμένοι καμαρώνουμε το μικρό μας γιο. Το δικό μας γιο να πετά πάνω από τα κύματα και ο άλλος να του παίρνει τα μαλάκια. Είναι και κάτι δέντρα στην πατρίδα μου, Δεσποινής Ξένια. Κάτι δέντρα θεόρατα, ψηλά ως τον ουρανό. Σημείδες, διέρευα, γκασμαζάξτσεν, διέρευα, τα κόγια κρασίβα, διέρευα.
πηγαίναμε δεν μιλούσαμε πολύ. Αυτός ήταν έτσι συνέχεια με σκυφτό το κεφάλι. Μόνο άμα έμπαινε κανένα ζευγαράκι μέσα στην καφετέρια, το σήκωνε και τους κοίταγε έτσι. Σαν μοσχάρι. Του έλεγα εγώ κόφτω, θα μας παραξηγήσουνε. Και αυτός μου άρχιζε τις ασυναρτησίες και τις τρέλες. Και εγώ κουράστηκα. Κουράστηκα. Γιατί, κυρία Ξένια, κανένας δεν ξέρει τι σημαίνει να ζεις με άρρωστο άνθρωπο στο ίδιο σπίτι. Να μεγαλώνεις στο ίδιο σπίτι. Και όσο μεγαλώνεις, τόσο να τον φορτώνεις. Τι να έκανα κι εγώ, τι να έκανα. Παλιά ήθελα να φεύγω έξω, να βγαίνω. Αλλά πού να πας έξω, κυρία Ξένια. Ποιος θα σε κάνει παρέα άμα δεν είσαι δικός τους. Γιατί τους δικούς μου, εγώ δεν τους ήθελα. Δεν γούσταρα αυτό το αγρίμι, το φοβισμένο που έπαιζε μέσα στο μάτι τους. Δεν ήθελα να είμαι έτσι κι εγώ. Γύρναγα μόνος μου λοιπόν, σαν το σκυλί. Εδώ και εκεί κάνα σινεμά, κάνα ουφάδικο σκατά. Σκατά. Μετά η πλάκα είναι που γύρναγα σπίτι και με έπιανε η μακαρίτισσα και με άρχιζε. Που εσύ είσαι καλά, περνάς μια χαρά, είσαι όλο έξω, δεν παίρνεις μια φορά μαζί σου το μικρό να βγει λίγο έξω, να ξεσκάσει όλη μέρα. Μέσα στο σπίτι είναι. Μετά πάλι που άρχισα να φέρνω μια γκομενίτσα κι εγώ στο σπίτι και πηγαίναμε στο δωμάτιο και κλεινόμασταν. Πάλι με έπιασε ότι τι φέρνεις εδώ αυτή που δεν καταλαβαίνεις ότι ο μικρός σας βλέπει και ζηλεύει και στεναχωριέται. Με αυτά και με άλλα πολλά και εγώ σηκώθηκα και έφυγα πια. Τελείως μακριά τους. Πήγα στη Λάρισα, βρήκα τη δουλειά. Να όμως, κυρία Ξένια, που βγήκε και η δουλειά, βγήκε καλή η δουλειά και εγώ πια ξέφυγα, ελευθερώθηκα και τώρα μπορώ και τους κοιτάω μέσα στα μάτια όλους. Τους κοιτάω μέσα στα μάτια και αυτό το αγρίμι, το φοβισμένο από τα δικά μου τα μάτια έχει φύγει, έχουν καθαρίσει τα μάτια μου. Και τώρα έχω παρέες. Παρέες, Έλληνες παρέες. Με παίρνουν τηλέφωνο στις γιορτές, με φωνάζουν σπίτια τους, βγαίνουμε έξω. Όμως για να σας πω, κυρία Ξένια, την αλήθεια, έτσι και με πιάσετε και μου κάνετε μία εξέταση, αν μου κάνατε, ας πούμε, μια ακτινογραφία, θα βρίσκατε μέσα ένα μαύρο σημάδι, μία σκιά. Ο Λευτέρης, παντού ο Λευτέρης. Ο Λευτέρης, ο Λευτέρης, ο Λευτέρης, ο Λευτέρης, όπου πάω, ό,τι φάω, ό,τι πιω, ό,τι κάνω, ό,τι λέω, κάπου μέσα σε μία γωνία υπάρχει αυτή η μουτζούρα, αυτή η σκιά. Και παλιά, όταν ήμουν μικρός, εντάξει. Είχα συνηθίσει, τα κατάφερνα όταν ήμουν μικρός και έβγαινα έξω, γύρναγα μόνος μου, δεν μου μίλαγε κανένας, τα κατάφερνα. Έσφυγα τα δόντια μου. Κουλουριαζόμουν γύρω από κάτι σκληρό που είχα μέσα μου, αυτό που μου έλεγε η μάνα μου ότι είναι σαν σίδερο που δεν θα σπάσει ποτέ. Και το νιώθα κι εγώ δηλαδή. Ότι δεν θα σπάσει ποτέ και έλεγα στον εαυτό μου, ρε πούστη, εντάξει. Θα τα καταφέρεις, θα ζήσεις. Πρέπει να ζήσεις έστω και με αυτό το πράγμα, έστω και με αυτή τη μαυρίλα, έστω και με αυτό το σακατιλίκι, έστω και με αυτή τη δαγκωματιά στην καρδιά, πρέπει να τα καταφέρεις. Πρέπει να ζήσεις. Αλλά κυρία Ξένια, τώρα όλη αυτή η μαυρίλα έχει κάτσει πάνω μου σαν σύννεφο. Πάει να τα ρουφήξει όλα. Ό,τι έχω καταφέρει μέχρι εδώ. Και όπως καταλαβαίνετε, εδώ που έχω φτάσει, δεν γίνεται να κάνω πίσω. Δεν μπορώ να κάνω πίσω. Άλλωστε, και η Νατάσα δηλαδή μου το είπε ξεκάθαρα ότι όχι. Όχι μαζί μας ο Λευτέρης. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί. Φοβάται. Φοβάται. Δεν μπορεί. Αλλιώς... Και όλα αυτά, κυρία Ξένια, σας τα λέω γιατί ήθελα να ξέρετε ότι και για μένα αυτό το πράγμα δεν ήταν κάτι εύκολο, δεν ήταν μια εύκολη απόφαση δηλαδή.
Και ήθελα να σας τα πω γιατί ήθελα να ξέρετε τους λόγους, έτσι κι εσείς. Και τώρα πρέπει να μου πείτε πότε να περάσω, να είναι και ο γιατρός, να κάνουμε τα χαρτιά, γιατί αυτό θα είναι το καλύτερο νομίζω. Αυτό θα είναι το καλύτερο. Και βέβαια, ποιες 15 μέρες. 15 μέρες. Δεν μιλάμε για 15 μέρες, όσο χρειαστεί τώρα. Όσο πάει. Όσο χρειαστεί. Άχρε μάνα, φαγώθηκες, φαγώθηκες. Γκριέκι. Γκριέκι. Εσείς να γίνετε γκριέκι. Λέω να πάρω και το τραντιστοράκι μου. Καλή ιδέα, ρε. Μόνο που... Τι? Ο Τζίμις σταμάτησε τις εκπομπές. Ναι. Χθες το βράδυ έβαλε ένα τελευταίο κομμάτι, μας χαιρέτησε και ύστερα σταμάτησε. Έτσι, Αυτό το τσιγάρο που καίει είναι το τελευταίο. Τι? Τσάρα. Αυτό έβαλε για τελευταίο κομμάτι και ύστερα σταμάτησε. Κρίμα. Μήπως ξέρεις εσύ γιατί σταμάτησε ο Τζιμής? Εγώ? Όχι. Λέω μήπως. Όχι. Τέλος πάντων, θα το πάρω μαζί μου. Μπορεί να ξαναπαίξει ο Τζιμής κάποτε. Μπορεί. Κοιτά! Φόρεσα και τη γραβάτα που μου πήρε. Συνείδω. Τζεντελμένε. Κύριος. Έτσι. Να μην τρέπεσαι κι εσύ για μένα. Όχι ρε, εγώ ποτέ... Извини меня, брат мой. Τι? Извини меня, брат mой. Λέω, συγχώρεσέ με, αδελφέ μου. Για ποιο πράγμα, ρε? Για την Άντασα, ξέρεις. Γιατί μου το λες ρώσικα? Έτσι, για να δω αν τα θυμάσαι. Δεν μιλάω ρώσικα. Και πού πάμε τώρα, брат mой? Πάμε κάπου. Αλλού. Και πού είναι η δική σου η βαλίτσα, брат mой? Δεν μου χρειάζεται εμένα, ρε. Και τι είναι αυτά τα φώτα στο παράθυρο μας, брат mой? Τέρι, άκουσε με, ρε. Μην πας στο παράθυρο. Είναι κάτι σαν ένα στενοφόρο κι έξω. Ναι, ναι. Κάποιον θα Άκουσε με. περιμένουνε, κάποιον θα περιμένουνε, λέω εγώ. Μαμά! Μαμά!
μάμα που είναι. Έλα ρε. Έχει πεθάνει ρε η μάνα μας. Έχει πεθάνει η μάνα μας ρε. Και είμαστε μόνοι μας δηλαδή. Έχεις εμένα. Έλα, έχεις εμένα, έχεις εμένα. Θα έρχομαι να σε βλέπω συχνά, θα σου στέλνω λεφτά. Θα έχεις ό,τι θέλεις, ό,τι χρειάζεσαι. Θα είσαι ο καλύτερος του χωριού, ρε. Θα είσαι μια χαρά. Μια χαρά θα είσαι. Μ' αγαπάς δηλαδή. Τι. Πες μου ότι μ' αγαπάς και θα πάω. Εσύ πες μου μόνο ότι μ' αγαπάς. Δεν μπορώ ρε να σου το πω αυτό. Γιατί? Δεν μπορώ να σου το πω, γιατί άμα σου το πω δεν θα πας. Θα πάω στο ορκιζόμενο. Δεν καταλαβαίνεις ρε, εγώ δεν θα μπορώ να σε αφήσω. Δεν μ' αφήσεις τότε να πάω, Αντώνη. Δεν μ' αφήσεις, δεν παρακαλώ. Πρέπει ρε. Πρέπει. Γιατί? Έτσι σου λέει Νατάσα! Τι φοβάται κι αυτή ρε, μήπως είναι δείξω, Προσπάθησε να καταλάβεις και αυτή τη μέρα, Λευτέρη. Δεν γίνεται μέσα στο ίδιο σπίτι, ρε. Μετά από ό,τι έγινε, δεν γίνεται. Λευτέρη, της έχω πει, άκουσε με. Λευτέρη, θα κατεβαίνω συνέχεια. Θα σου στέλνω λεφτά, ρε. Λεφτά. Το ξέρω! Θα έχεις πολλά τώρα, Αυτό ρε, για σένα μόνο, για το δικό σου το καλό, ρε. Λευτέρη, δεν γίνεται αλλιώς, το ορκίζομαι. Μην ορκίζεσαι ρε μαλάκα, δεν υπάρχει Θεός έτσι κι αλλιώς. Τι πιστεύεις εσύ? Σε ό,τι πιστεύεις να σου ορκιστώ. Στο Θεό πιστεύω, αλλά δεν υπάρχει. Νομίζεις ότι είναι εύκολο ρε για μένα? Νομίζεις ότι είναι εύκολο για μένα? Δεν υπάρχει χαμό τη θεολογία σας μέσα χαμό! Άμα δεν σ' αγαπάει κανείς, δεν υπάρχει ρε μαλάκα. Ηρέμησε τώρα, ηρέμησε. Αν υπάρχει, ας πάρω φωτιά τώρα, ας πάρω φωτιά. Γιατί δεν Ήρεμα! Ήρεμα! Δεν πάω πουθενά. Τι θέλεις ρε! Τι θες να γίνει! Τι! Να θυμάσαι ένα απόγευμα, Αντώνη. Όχι, δεν θυμάμαι. Ναι, ένα απόγευμα. Θυμάμαι, ρε. Μας είχε φέρει Όχι. την ποτήλια με το γάλα και το Όχι, δεν θυμάμαι. Και σε έκανες μία έτσι με το χέρι και την έριξες κάτω και την έσπασες στην ποτήλια. Θυμάσαι. Όχι. Που είχε πέσει στα πλακάκια της κουζίνας και στα άσπρα και στα μαύρα. Και τότε η μάμα έβγαλε μια φωνή, θυμωμένη φωνή. Και εσύ αμέσως μπάρπαξες από το χέρι και στον δρόμο τρέχαμε συνέχεια. Μέχρι που φτάσαμε στο πάρκο, στο Γορκατσάνι, θυμάσαι, Αντώνη. Είχαμε ορκιστεί να μείνουμε εκεί μέσα για πάντα, θα φτιάχναμε και ένα ξύλινο σπιτάκι. Αλλά μετά ήρθαν οι φύλακες και μας βγάλαν έξω και εγώ στον δρόμο φοβόμουν πως η μάμα θα μας έφερνε με την παντόφλα, την πλαστική, ξέρεις που είχε. Και εσύ μου έλεγες να μην φοβάμαι γιατί την είχες κρύψει την παντόφλα της. Και όταν φτάσαμε στο σπίτι, η μάμα μας αγκάλιασε και γελούσε. Γελούσε όλο το βράδυ, γελούσε. Να, αυτό θέλω. Τι θα πει ρε αυτό θέλω? Τι θα πει αυτό θέλω? Επειδή με ρώτησες τι θέλω. Τι θέλεις να γίνει τώρα? Αυτό να μπορούσε να ξαναγίνει. Δεν γίνεται, Μιχαήλ. Δεν γίνεται, δεν ξαναγίνεται τίποτα. Τίποτα. Τότε θα ήθελα λίγο γάλα τουλάχιστον. Γάλα. Γάλα ρε θες τώρα? Ναι, λίγο, γάλα. Λίγο ζεστό. Δεν έχουμε ρε. Δεν έχουμε. Κι όμως, αν εκείνο το απόγευμα δεν είχε σπάσει την ποτήλια, μπορεί και να είχαμε. Κι εγώ δεν ήθελα ποτέ μου τίποτα σπουδαίο. Μόνο λίγο γάλα. Λίγο ζεστό γάλα. Σου είπα... Δεν έχουμε ρε.
Είναι αλήθεια λοιπόν πως τίποτα δεν ξαναγίνεται. Και εκείνο το απόγευμα... Ποιο απόγευμα? Στο γήπεδο... με τον Παραστάτο... Όχι πάλι ρε μαλάκα. Παραστάτο, βέβαια. Όχι πάλι ο Παραστάτο, ρε. Όχι πάλι. Ο Παραστάτο. Ο Παραστάτο, Λευτέρη, Ναι ρε Λευτέρη. Αυτό γίνεται. Αυτό ξαναγίνεται. Έτσι λέω και εγώ, ρε Αντώνη. Λευτέρη. Να η μπάλα της Σπαρτάκ. Σπαρτάκ! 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 Περνάει τα χαφ! Τα περνάει. Ναι, όμως εσείς θα πρέπει να... Τι ρε. Έτσι λέω εγώ δηλαδή, ότι για να παίξω εγώ το Παραστάτο, εσείς θα πρέπει... Να κάτσω τέρμα. Εντάξει, Λευτέρη, κάθομαι τέρμα. Εκεί θα είναι το τέρμα. Έτσι λέω κι εγώ, ρε Αντώνη, Περνάει τα μπακ! Τα περνάει. Περνάει το λιβερό! Το περνάει. Περνάει το τραπέζι! Το περνάει. Όχι, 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 πες το γαμημένο το τραπέζι! Το περνάει το γαμημένο το τραπέζι. Περνάει τις καρέκλες! Τις περνάει και τις καρέκλες. Ο τερματοφύλακας κάνει Ο έξοδο! τερματοφύλακας κάνει έξοδο. Κάνετε έξοδο, Αντώνη, κάνει έξοδο! Του περνάει κι αυτόν και ξεκίνεται ελεύθερος στο άδειο τέρμα! Ναι, ελεύθερος. Και εκεί, επάνω στη γραμμή, σταματάει. Ο Παραστάτο περιμένει. Χαμογελάει. Και... Πού είσαι τώρα, Μπραγμόη, τα μάτια μου θόλωσαν και τι...